Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Καλή εβδομάδα σε όλους. Το ανατρεπτικό δελτίο μόλις ξεκινά. Στην παρέα μας και σήμερα, όπως κάθε μέρα, Γιώργος Βλάχος, Ανδρέας Καψαμπέλης. Τους καλησπερίζω. Καλησπέρα, Γιώργο. Καλησπέρα, Ανδρέα. Πάνος Μαυρίδης. Χρόνια πολλά, Βαγγέλη. Σε ευχαριστώ, Γιώργο μου. Ευχαριστώ πολύ. Μεγαλώσαμε λίγο έτσι. Γενέθλια. Ναι, ναι. Ένα χρόνο. Κατόχρονο. Γέρας. Πες τα όλα, κόκκινο. Λοιπόν, ναι, τα γλυκά, κύριε Γιώτη μου, θα τα φέρω. Λοιπόν, Δημήτρης Λάπας στην παρέα μας, από σήμερα κοντά μας. Θα τον έχουμε συχνά στο δελτίο. Ελπίζουμε. Και αγαπητέ συνάδελφε, καλώς ήρθες λοιπόν. Και πάμε, κυρίες και κύριοι, αμέσως στα θέματα της επικαιρότητας. Γιατί όλο και ξέρετε... αντισυστημικό κανάλι. Όπα. Τι υπονοείς. Ο κύριος Λάπας είναι αντισυστημικό. Γιώργο μου, έχουμε πλουραλισμό. Μας αρέσουν να ακούμε όχι, και να μιλάμε όλες από το ξέρω. Εγώ είμαι αντίον συστήματος. Αλίμονο. Από εκεί είναι το αντισύστημα. Από εδώ. Είμαστε το σύστημα που γίνεται αντισύστημα. Εσείς από εκεί πέρα που ξεπλένετε τον Καραμαλή και το Σιμίτι ξαφνικά. Σαββατοκύριακο. Ξεπλένετε το Σιμίτι τους ανθρώπους που μας χρεοκόπησαν. Είναι το καθιερωμένο. Το καθιερωμένο μισάλεπτο που ξέρεις ανταλλάσσουμε. Δημήτρη, φιλοφρονήσεις ο Γιώργος με τον Ανδρέα. Να δω τι θέμα θα κάνεις αύριο στη Δημοκρατία. Αν θα κάνεις αυτό το λάθος του Γαβρόγλου. Το Γαβρόγλου που καταδικάζει τους καρκινοπαθείς στο θάνατο. Λοιπόν, τα έχουμε Γιώργο, τα έχουμε όλα αυτά. Έχεις εμπειρία μακρά στον καραμαλισμό. Βεβαίως. Να ξεκινήσουμε κύριε Γιώργο μου με το θέμα που ανέφερε ο κύριος Βλάχος με το ΣΕΡΝ. Όχι πάντα. Λοιπόν, πάμε να δούμε το πρώτο θέμα φίλες και φίλοι. Ναι, ναι, ντροπή παιδιά. Είναι ντροπή. Έχει... αλλά μας αλλάζει την ατζέντα. Έχει ξεσηκωθεί ο κόσμος. Διότι όλες οι οικογένειες έχουμε έναν καρκινοπαθή. Έτσι. Έτσι. Λοιπόν, δεν έχει το δικαίωμα κανένας και η χώρα από μας κανένα κόμμα την και με καμία ιδιότητα του συστήματος ΣΕΡΝ στην Ελλάδα σε θάνατο καρκινοπαθής. Έστω και έναν. Λοιπόν, να πούμε τι έγινε. Η Ελλάδα αρνήθηκε την τεχνογνωσία ΣΕΡΝ για την καταπολέμηση των καρκινικών όγκων. Ήτανε ένα κόστος λίγο μεγάλο, 100 εκατομμύρια ευρώ, αλλά τι είναι 100 εκατομμύρια ευρώ μπροστά στους μεταγλητούς, στους κολαούζους του κυρίου Τσίπρα. Τι είναι, χιλιάδες οι μεταγλητοί και κολαούζοι τόσο κοστίζουν. Δημήτρη Λάπο, λόγω σε σένα, γιατί εσύ το ανέδειξες το θέμα, σε έχουμε. Τα πράγματα είναι τραγικά και απαράδεκτα, όπως έλεγε και ο Γιώργος. Μας δίνουν από το ΣΕΡΝ μία τεχνογνωσία προκειμένου να χτυπήσουμε στην καρδιά τους τους πρωτογενείς κατά κύριο όγκους. Όχι με την ακτινοβολία αυτή τη μέθοδο που υπάρχει σήμερα, απευθείας με διάφορα σωματίδια, με πρωτόνια. Η Ελλάδα λοιπόν, όταν έγινε αυτή η συνάντηση των Βαλκανίων. Κάνει παρενέργειες αυτή η διάφορα. Αυτό, όπως λες Γιώργο, χτυπάει μόνο τον καρκινικό όγκο και δεν επηρεάζει καθόλου τον υγιή ιστό που είναι γύρω. Ενώ η ακτινοβολία σήμερα ξέρουμε ότι καταστρέφει και υγιό ιστό. Γίνεται λοιπόν πριν από ένα οχτάμινο μια συνάντηση Βαλκανικών κρατών. Ποιοι θέλουν να διεκδικήσουν αυτή την τεχνογνωσία. Εμείς είχαμε τις περισσότερες πιθανότητες να το πάρουμε, γιατί είμαστε τριτικό μέλος του ΣΕΡΝ από το 1954. Και στα Βαλκάνια και... υποτίθεται παίζουμε και ένα πρωταγωνιστικό ρόλο. Καλά. Και η εκπρόσωπος λοιπόν παίζαμε της Γενικής Γραμματείας Έρευνας και Τεχνολογίας, η κυρία Κυπριανίδου με τον αναπληρωτή Υπουργό Παιδείας, τον κύριο Φωτάκη, λένε δεν μας ενδιαφέρει το θέμα σε ρόλο παρατηρητή Ελλάδα. Το αποτέλεσμα. Αυτή τη στιγμή διεκδικούν τη συγκεκριμένη τεχνογνωσία που έχει κόστος 100 εκατομμύρια ευρώ maximum. Με απόσβεση σύμφωνα τη μελέτη που έχει κάνει Δημόκριτος σε Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο και Πανιατρική Σχολή Πανεπιστημίου Θεσσαλίας, 5 χρόνια. Τι θα είχαμε την αποκλειστικότητα της χρήσης αυτής της μεθοδολογίας για όλα τα Βαλκάνια, για τις χώρες της Βόρειας Αφρικής και πιθανότατα για την Τουρκία. Και είπαμε όχι. Και το διεκδικούν σήμερα. Ουγγαρία, Αλβανία, Ρουμανία, μέχρι και Μαυροβούνιο. Να σας πω κάτι να γελάσετε για το Μαυροβούνιο. Πώς τον διεκδικεί. Η Υπουργός Ενέργειας του Μαυροβουνίου ήταν μια φοιτήτρια που έκανε διδακτορικό στο ΣΕΡΝ με Έλληνες καθηγητές του Πολυτεχνείου, ανάμεσα σε άλλους και τον Βαγγέλη τον Γαζή. Την κάνανε Υπουργό Ενέργειας, έχει τις επαφές η γυναίκα. Έχει τη γνώση. Στο ΣΕΡΝ έχει και τη γνώση
και τις επαφές και διεκδικεί πιθανότατα το Μαυροβούνιο να πάρει αυτή την τεχνογνωσία. Εδώ η κυρία Κυπριανίδου τι μας είπε? Για Κυπριανίδου ρε εσύ. Κάτσε ρε εσύ. Είπε ένα όνομα. Είπα δύο ονόματα. Ποια είναι Κυπριανίδου? Είπα δύο ονόματα. Ξεκινάμε από εκεί. Είπα δύο ονόματα. Ποια είναι Κυπριανίδου? Γενική γραμματέα έρευνα και τεχνολογία. Πολιτικό πρόσωπο, προέρχεται από το Δημόκρητο και την έχουν τοποθετήσει Γενική Γραμματέα Έρευνα και Τεχνολογία. Σαφέστατα. Όπως και ο Φωτάκης. Πού είναι αυτή η κοινωνική υπηρεσία? Η Γενική Γραμματεία Έρευνα και Τεχνολογία. Του κύριου Παπά, μήπως. Πάνω από την κυρία Κοντάκη και τον κύριο. Είναι ο κύριος Τσίπρας. Είναι ο κύριος Τσίπρας. Έτσι. Κύριος Φωτάκης. Λοιπόν, Γιώργο Βλάχο. Η ευθύνη αφορά τον Πρωθυπουργό. Έχουμε δηλώσεις για το ΣΕΜ. Να τα ακούσουμε για να δούμε στο κλίμα και οι υπόλοιποι συνάδελφοι να το σχολιάσουν. Ο κύριος Λάπας είπε ένα θέμα για απόσβεση. Δεν υπάρχει απόσβεση, κύριε Λάπα μου. Όταν είναι να σώσεις έναν καρκινοπαθή, έναν εγώ σας λέω, όχι δέκα, όχι χιλιάδες που είναι σήμερα, διότι αυξάνεται η ιστορία με τους καρκινοπαθείς λόγω της κρίσης και της ψυχολογίας που έχουν, αυξάνονται οι άνθρωποι που παθαίνουν καρκίνο. Γιώργο, λοιπόν, μίλησα για δεν υπάρχει απόσβεση. Άκουσε με. Υπάρχει απόσβεση. Μίλησα, έχεις απόλυτο δίκιο όπως το θέτεις. Μίλησα για απόσβεση γιατί. Γιατί από την κυβέρνηση λένε πολλά τα λεφτά. Δεν είναι πολλά τα λεφτά. Πού τα λεφτά. Λοιπόν, κύριε Γιώργο, δώσ' μου λίγο τις δηλώσεις να τις δουν εδώ οι συνάδελφοι και να τις σχολιάσουν. Πάμε. Έναν εξοπλισμό που προσπαθούμε εδώ και πολλά χρόνια να τον έχουμε για την υπηρεσία της θεραπείας του καρκίνου, όχι με ακτινοβολία, αλλά με σωματίδια, που είναι μια μοναδική πρωτοποριακή μεθοδολογία που εφαρμόζεται στα πάρα πολύ ανεπτυγμένα κράτη. Είναι μια πολύ σημαντική μέθοδος θεραπείας, η οποία εφαρμόζεται σε πολύ λίγα κέντρα στον κόσμο. Κόστος είπαμε όχι, νομίζω ότι πρέπει να έχουμε μια πανστρατιά επενδύσεων. Ανδρέα Καψαμπέλη, τον κύριο Φωτάκη τον άκουσα να λέει ότι δεν είναι ακόμα λίγο όριμο. Τι είναι αυτά? Ο κύριος Κόκαλη, νομίζω. Ναι. Ο κύριος μας είπε αυτό που λες ότι. Λοιπόν, είδαμε τον κύριο Κόκαλη, τον κύριο Σταθόπουλο και τον κύριο Γαζή. Αυτός. Ο κύριος Φωτάκης λέει δεν είναι όριμο. Δεν είναι όριμο. Κι όμως δεν ισχύει αυτό. Εφαρμόζεται. Έχει τύχη εφαρμογής και στην Κορέα, την Νότια Κορέα, και στην Ιαπωνία και στην Αμερική. Μιλάμε ότι δεν είναι όριμο, υποστηρίζεται επιστημονικά. Δηλαδή. Ναι, ότι είναι σε πειραματικό στάδιο. Κάτι που δεν ισχύει. Τότε τα υπόλοιπα Βαλκάνια, οι υπόλοιπες χώρες, γιατί διεκδικούν κάτι που δεν είναι όριμο? Και για να σου φέρω ένα απλό παράδειγμα. Όταν είναι σε ένα βήμα πριν το θάνατο, πας και σε αυτό που δεν είναι όριμο. Σωστός. Και λες, άστο να το δοκιμάσουμε, αφού την άλλη ομάδα πεθαίνω. Σωστός. Ποιος είναι αυτός που έχει καρκίνο αυτή τη στιγμή και σε μια εβδομάδα, σε 6 μήνες όπως μου είπανε εμένανε, δεν θα λέει, τι πάνε να πει όριμο, βάλ τον να δούμε, πας και σωθώ. Μίλαγα με τον Βαγγέλη. Τι πάνε να πει όριμο. Μίλαγα με τον Βαγγέλη. Τροπή τους, εγκληματικό είναι. Δεν υπάρχει, δεν υπάρχει δικαιοσύνη, έτσι. Δεν έχει κινηθεί κανένας. Όχι τίποτα. Έτσι, κανένας δεν έχει κινηθεί. Μίλησα με τον Βαγγέλη τον Γαζή, τον καθηγητή του Πολυτεχνείου της Σωματιδιακής Φυσικής, που είναι στο ΣΕΡΝ. Και μου είπε ότι η συγκεκριμένη θεραπεία, γιατί μιλάει για θεραπεία, εφαρμόστηκε στην Αμερική, γιατί έχει περάσει αυτά τα πειραματικά στάδια και στην Ευρώπη, και θεραπεύτηκαν 24.000 καρκινοπαθείς στους οποίους εφαρμόστηκε. Μιλάμε. Όχι για πειραματικό σκοπό. Μιλάει για πρωτογενείς κατά κύριο λόγο καρκίνους, ότι τους θεραπεύει, αλλά είναι πολύ σημαντικό για αυτό το πράγμα, Γιώργο. Να το χτυπήσεις στη ρίζα. Εγώ θα σου πω το εξής. Επιστήμονες δεν είμαστε, ειδικοί δεν είμαστε, αλλά ακόμα και στο πειραματικό του στάδιο, να δεχτούμε ότι είναι στο πειραματικό το μη όριμο στάδιο, θα ήταν μια πρώτη τάξεως ευκαιρία από κάθε άποψη για τη να χώρα κάνουμε ερευνητική μας να συμμετέχει σε αυτό. Ακριβώς. Να κάνουμε ερευνητική. Από αυτή την άποψη και μόνο δηλαδή είναι, συμφωνώ ότι είναι εγκληματικό και γι' αυτό λέω ότι προφανώς έχουν γίνει εισηγήσεις. Γι' αυτό είπα η κυρία Κυπριανίδου που την ανέφερε ως την καθήλυνα αρμόδια, όποιος άλλος πήγε και είπε, ξέρετε, εισηγούμε να μην το κάνουμε. Αν λοιπόν έχουν έτσι τα πράγματα, κάποιος από εκεί ξεκινώντας πρέπει να λογοδοτήσει και να φύγει και να πάμε παρακάτω. Λοιπόν, πάνω Μαυρίδη, ένα σχόλιο και από σένα για να πάμε παραπάνω, μετά. Παραπάνω, όχι παρακάτω. Να πάμε μετά στις συντάξεις, στις νέες περικοπές που έρχονται, που πάλι και εσύ θα έχεις εκεί τον πρώτο λόγο ως ειδικός. Θεωρώ ότι οποιαδήποτε τεχνογνωσία, ειδικά σε ένα τέτοιο θέμα, τόσο κρίσιμο,
Νομίζω ότι πρέπει να είναι όχι μόνο ευπρόσδεκτη, θα πρέπει να είναι διεκδικήσιμη. Γενικά θέλω να πω ότι υπάρχει μια αχητή αίσθηση ότι χαμηλώνουμε διαρκώς και παντού τον πήχη. Υπάρχει μία αίσθηση ότι δεν θέλουμε να είμαστε πρωτοπόροι, εγκαταλείπουμε κάθε προσπάθεια να είμαστε πρωτοπόροι, θέλουμε να είμαστε απομονωμένοι, θέλουμε να ζούμε στην εθνική μας μιζέρια. Ακόμα και όριμη να μην ήταν αυτή η τεχνογνωσία όπως επικαλέστηκαν οι κυβερνητικοί, νομίζω ότι θα έπρεπε να είμαστε στην πρώτη γραμμή να τη διεκδικήσουμε. Οτιδήποτε υπάρχει που δημιουργεί καινοτομία, που είναι πρωτοποριακό, η Ελλάδα θα έπρεπε να είναι στην πρώτη γραμμή, να κάνει τη μεγαλύτερη προσπάθεια για να είναι μέσα σε αυτό το παιχνίδι. Είμαστε μια μικρή χώρα υπουργός. Και το μόνο που έχουμε να πουλήσουμε... Όπως λέγεται, να αφισβητεί το ΣΕΡΝ. Αντιλαμβάνεται κανείς με τι έχουμε να κάνουμε. Επειδή είστε οικονομικός συντάκτης, περίμενα να μου αναλύσετε τι φαγωπό, τι γίνεται και τι λεφτά πάνε από τσέπη σε τσέπη με τη σημερινή μέθοδο ίασης, που δεν είναι ίαση, των καρκινοπαθών. Διότι εδώ μιλάμε για τρομερό φαγωπότη. Έτσι. Ιατρικό η ταλαιπωρία των καρκινοπαθών με τη διαδικασία που υπάρχει σήμερα, έτσι, τη χρονοβόρα, την δαπανηρή, την απάνθρωπη, με επιπτώσεις στην υγεία και στο οικογενειακό περιβάλλον, είναι τρομερά τα χρήματα τα οποία αλλάζουν τσέπες. Διότι δεν είναι μόνο ότι αρνούμεθα την τεχνολογία, είναι ότι υπάρχει και φαγωπότη. Εγώ θα περίμενα από τη στιγμή και το ΣΕΡΝ χαλάει το φαγωπότη. Από τη στιγμή λοιπόν που το καταγγέλλεται, θα περίμενα και εγώ να ακούσω ποιοι είναι αυτοί που έχουν, ναι, και κάνουν το φαγωπότη. Λοιπόν, αλλά είναι μια άλλη συζήτηση. Γιατροί, νοσηλευτές, υπουργοί, πολιτικοί, φαρμακέμποροι. Γενικά. Χιλιάδες κόσμος, αγαπητέ μου. Χιλιάδες κόσμος, αγαπητέ μου, πήγαινε να δεις. Έχω ζήσει εγώ την ιστορία σου, λέω. Μα επειδή την έχετε ζήσει, γι' αυτό. Μα επειδή την έχετε ζήσει. Άλλωστε και η ιστορία αυτή με το κύκλωμα που βγάλανε τώρα με τα αντικαρκινικά φάρμακα που παζαρεύανε, επιβεβαιώνει αυτό που λέω. Ακριβώς. Λοιπόν, πάμε σιγά σιγά τώρα στις νέες περικοπές που αναμένεται να δουν οι συνταξιούχοι από τον Ιανουάριο του 19. Βεβαίως η κυβέρνηση είναι για ακόμη μια φορά εκτεθειμένη, αλλά θα μου πείτε δεν είναι η πρώτη φορά. Θα ήθελα όμως να δούμε λίγο, αν δεν ξέρω αν είμαστε έτοιμοι, τον κύριο Πετρόπουλο, γιατί ο κύριος Πετρόπουλος κάνει και κοινικές ομολογίες. Θα μου πείτε τώρα τι άλλο μπορεί να πει. Ίσως λέει την αλήθεια. Για πάμε να δούμε. Εκείνο που είπα εγώ στη Βουλή είναι ότι δεν έχουμε μειώσει ακόμα εμείς τις συντάξεις σε σχέση με τον επανυπολογισμό. Η ερώτησή μου ήταν για τον επανυπολογισμό. Για τις καινούργιες υπάρχει μείωση. Μιλούσε. Ναι, ότι για τις παλιές. Μείωση, ο νόμος χορηγεί συντάξεις όπως προβλέπονται στις διατάξεις. Μάλιστα. Οι καινούργιες μειώνονται. Πάμε στις παλιές τώρα. Είπατε λοιπόν ότι οι παλιές με επανυπολογισμό. Δεν μιλάμε για το τι προκύπτει από τον νόμο. Άρα διευκρινίζετε σήμερα ότι εννοούσατε τον επανυπολογισμό των παλαιών. Σε αυτή την ερώτηση απαντούσα. Μάλιστα. Και επιτέλους να αποδίδουμε ακριβώς. Έλα σε Ιάδρα Καψαμπίλη, είναι ο κύριος που το χειροκροτούν στον δρόμο, να σου θυμίσω έτσι για τις μειώσεις. Γιατί δεν έχουμε νεκώνει και άλλες μειώσεις, κόψε κι άλλο. Ναι, κόψε κι άλλο. Ο κύριος αυτός. Εγώ θέλω να το δούμε συνολικά υπό την έννοια ότι έχουμε αυτό τις μέρες, αυτό το διάστημα, κάθε μέρα και κάποιον αρμόδιο ή περίπου αρμόδιο ή συναρμόδιο υπουργό που λέει κάτι. Mm. Από τον Υπουργό Οικονομικών, τον Υφυπουργό τον κύριο Πετρόπουλο, την κυρία Φωτίου, τον κύριο Τζανακόπουλο, τον κύριο, μέχρι και τον κύριο Βίτσα που είναι εντελώς αναρμόδιος. Άκουσα να κάνει δηλώσεις χθες και να λέει, ρε παιδιά, δεν ξέρω ακριβώς, αλλά κάτι από το πλεόνασμα μπορεί να περισσέψει κλπ. Ο κύριος Πετρόπουλος λέει... Και ο Ξηδάκης. Όλοι μιλούν. Και ο Φίλης. Και ο Φίλης που λέει αυτά. Λοιπόν, άρα εδώ θα γίνει ένα φοβερό πολιτικό τζογάρισμα από εδώ και πέρα. Ναι, απάντηση. Δεν ξέρω αν θα είναι. Μην το λέει τζογάρισμα, ναι, απάντηση. Τζογάρισμα θα γίνει, διότι. Τζογάρισμα, απάντηση. Ο λογαριασμός, Γιώργο μου, θα γίνει στο τέλος. Και η πεποίθησή μου, επειδή έχουμε δει πώς συμπεριφέρεται η κυβέρνηση, ποιες τακτικές εφαρμόζει, η πεποίθησή μου είναι ότι θα το πάει σαν το Χόντζα. Στο τέλος δηλαδή. Θα αφαιρέσει, θα προσθέσει, θα κάνει, θα ράνει και θα πει, ρε παιδιά, ό,τι μπορούσαμε, σώσαμε. Άκουσα τον κύριο Κούλογλου, ο οποίος προχθές τι είπε, να δώσουμε 13η σύνταξη ξανά, να τη θεσμοθετήσουμε, του τραβήξα λίγο το αυτή, λέει ένα παράδειγμα, ένωσα κλπ. Θέλω να πω δηλαδή ότι μέχρι το τέλος του χρόνου, σίγουρα μέχρι τον Οκτώβριο,
αν δεν προκύψουν εκλογές στο φθινόπωρο, νομίζω ότι θα παίζεται ένα επικοινωνιακό παιχνίδι διαρκείας από εδώ και πέρα με τις συντάξεις, μπρος-πίσω, ποντάροντας και στο γεγονός ότι η Νέα Δημοκρατία σαν αντιπολίτευση, γιατί άκουσα τις δηλώσεις της κυρίας Σπυράκη Βλάχο, με του λες, του Γιώργου, ναι, με που πυραμή. Είπε ότι, δεν, ότι εμείς δεν θέλουμε, λέει, να αυξήσουμε τις συντάξεις, δεν μπορούμε να τις αυξήσουμε. Να δώσουμε δουλειά στα εγγόνια. Να δώσουμε δουλειά στα εγγόνια. Άρα δηλαδή ποντάροντας το γεγονός ότι και το αντίπαλο κόμμα της Νέας Δημοκρατίας δεν μπορεί να κάνει πολλά πράγματα. Είναι γελία αντιπολίτευση. Να δούμε και τις κάρτες όμως κάποια στιγμή. Να δούμε και τις κάρτες. Να δούμε τις συντάξεις. Είναι ντροπή αν μου επιτρέπεις. Είναι ντροπή να λέμε ότι οι παππούδες να ίσουν τα εγγόνια, να δουλέψουν τα εγγόνια. Λοιπόν, Δημήτρη, Γιώργο, Ανδρέα Πάνο, κατηγορία, καθηγητής λοιπόν, ΔΕΗ με 33 χρόνια από 1539, σημερινή σύνταξη θα πάει 1262. Διοικητικός υπάλληλος ΠΕ με 15 χρόνια από 536 488. Διοικητικός υπάλληλος με 28 χρόνια από 787 651. Διοικητικός υπάλληλος με 30 χρόνια ΠΕ πανεπιστημιακής εκπαίδευσης από 688 617. Λοιπόν, υπάρχει τεράστια τώρα εδώ πέρα. Τι να σας πω, οι μειώσεις είναι φοβερές από 1.20.878 με 35 χρόνια, από 1.148.92. Τέλος πάντων, είναι μεγάλες, Βαγγέλη, έτσι, να προσθέσω κάτι σε αυτό. Είναι μεγάλες αν ισχύσουν αυτές. Αν γιατί ισχύσουν βλέπουμε αυτά, ότι πάει να γίνει τώρα και ένας άλλος μήνυ κοινωνικός. Είπες για την χόντζα που είπες. Ένας κοινωνικός αυτοματισμός. Δηλαδή να εξαιρεθούν οι χαμηλές συντάξεις, δηλαδή από 1.800 ευρώ και κάτω. Οπότε να αρχίσει ένας καυγάς μεταξύ χαμηλοσυνταξιούχων και... Γιατί υπάρχουν υψηλοί. Βάλτε σε εισαγωγικά, ρε Γιώργο μου, πώς θα τους πούμε. Ποιος είναι υψηλό. Αυτός που παίρνει... Πού υπάρχουν. Δηλαδή, με συγχωρείς, σου λέει, εσύ κύριε, παίρνεις 1.500, όλος που παίρνει 500... Ποιος με Ανδρέα μου παίρνει 1.500. Είχε ένα παράδειγμα εκεί τώρα μόνο, ένας καθηγητής. Αυτό σου λέω. Μια ειδικό. Αυτή τη ονομαστική σύνταξη. Αυτή τη σύγκρουση θα ζήσουμε. Διότι όταν θα σου πει ότι εγώ σώζω τους χαμηλοσυνταξιούχους, τι θα του πεις. Μάλιστα. Λοιπόν, Πάνο Μαυρίδη. Στο θέμα, νομίζω... Ο ειδικός, ναι. Να τον ακούσουμε και να σχολιάσουμε εδώ οι συνάδελφοι. Νομίζω ότι το θέμα των συντάξεων είναι η μητέρα των μαχών για τις πολιτικές εξελίξεις. Δεν είναι τυχαίο που πάνω σε αυτό το θέμα γίνεται όλη αυτή η συζήτηση και παρεμβαίνουν όλοι αυτοί οι κυβερνητικοί παράγοντες. Είναι ενδεικτικό το ότι νοιάζονται πάρα πολύ για την εκλογική πελατεία που λέγονται συνταξιούχοι. Προφανώς θα δυσκολευτούν να αποφύγουν τις μειώσεις και ενδεχομένως σαν δεύτερο χειρότερο σενάριο θα πάνε σε αυτό που ανέφερε προηγουμένως ο Ανδρέας ο Καψαμπέλης, στο να δείξουν ότι βάλουν κατά των υψηλοσυνταξιούχων και ευνοούν τους χαμηλοσυνταξιούχους, το οποίο βεβαίως είναι άδικο για τους υψηλά συνταξιούχους, γιατί προφανώς για να έχουν υψηλές συντάξεις είχαν ανάλογα και υψηλές εισφορές. Εν πάση περιπτώσει, το θέμα είναι ότι εκεί θα παιχτεί όλο το παιχνίδι. Μην ξεχνάμε ότι έχει δεσμευτεί αυτή η κυβέρνηση να τα υπογράψει. Δεν ξέρω εάν με βάση το θέμα των συντάξεων και αν τελικά το παζάρι αυτό που πάει να γίνει δεν βγει, να βάλει αυτή η κυβέρνηση μαζί με την άρνησή της να υπογράψει τις μειώσεις των συντάξεων, να βάλει και μία σειρά από άλλα ζητήματα. Να βάλει και μία σειρά από άλλα. Μπορώ να ολοκληρώσω και μετά. Να υπογράψει μειώσεις συντάξεων. Να βάλει μία σειρά από άλλα ζητήματα, να την άξει τη διαπραγμάτευση όλη στον αέρα και να προχωρήσει σε εκλογές. Μα έχει υπογράψει, κύριε συνάδελφε. Με όποιο αφήγημα θέλει έχει να. Έχει υπογράψει η κυβέρνηση. Το είπα ότι έχει ψηφίσει. Το θέμα είναι να τα εφαρμόσει. Να τα εφαρμόσει κιόλα. Με συγχωρείς, να σε ρωτήσω κάτι. Δηλαδή, πας εγκληματίας και λες τώρα παιδιά να το συζητήσουμε, δεν είμαι και εγκληματίας. Δηλαδή, ρε Γιώργο, με συγχωρείς, άμα πει δεν το εφαρμόζω, εσένα σε χαλάει. Συνολικά θα τολμάει να το πει. Εάν αποφασίσει μετά τον Αύγουστο ο κύριος Τσίπρας είτε να συνεχίσει να εξαντλήσει την τετραετία όπως έχει πει, με όποιες επιπτώσεις και το όποιο αποτέλεσμα πολιτικό θα έχει να κάνει τις εκλογές στο τέλος της τετραετίας ή να ρισκάρει μία έξοδο ηρωική
τεινάζοντας την μπάγκα στον αέρα και πηγαίνοντας στον ελληνικό λαό λέγοντας ότι εγώ προσπάθησα, αλλά δεν τα κατάφερα. Απλά να σου υπενθυμίσω ότι με τους πιο ευνοϊκούς υπολογισμούς μας κόστησε 100% μήνα. Λοιπόν. Έτσι, το πρώτο εξάμηνο. Εντάξει, ένα εξάμηνο εδώ, μόνο του κύριου Τσίπρα. Εδώ έχουμε από 80 δις που λέει ο Στουρνάρας, που είναι το μικρότερο, ναι, ο μικρότερος υπολογισμός, και φτάνουμε στα 200 δις εγώ που λέει ο Βίζερ. Δεν κατάλαβα τι προσπάθησε και δεν κατάφερε. Φαίνεται. Τη στιγμή που ό,τι του είπαν οι ξένοι τα υπέγραψε, ναι, και να το πω πάρα πολύ χοντρά, Γιώργο, να το πω πολύ χοντρά, αν το 10% των μέτρων που πέρασε ο ΣΥΡΙΖΑ την περίοδο αυτή πήγαινε να τα περάσει η κυβέρνηση Σαμαρά Βενιζέλου, θα κεγόταν κάθε μέρα η Αθήνα. Δηλαδή δεν υπήρχε καλύτερη και πιο βολική κυβέρνηση, ναι, αλλά από τη σημερινή όμως, για να τα περάσει. Έχει όμως την ικανότητα να περνάει στον κόσμο την αίσθηση ότι αυτή προσπάθησε, ότι έδωσε μάχη. Όχι, δεν έχει. Και μην ξεχνάμε. Έχει άθλια αντιπολίτευση. Συμφωνώ απολύτως με τον Γιώργο. Δεν μπορεί να αναδείξει αντιπολίτευση, την ανεπάρκεια. Δεν υπάρχει αντιπολίτευση. Κανόνισε ο Βαρδινογιάννης να μην υπάρχει αντιπολίτευση, αγαπητέ μου. Αυτό που λέει ο Βαρδινογιάννης, αν κανονίσει και είναι στην Βουλή. Το Σεπτέμβριο του 2015, μετά όλη αυτή την αποτυχία, πήγε στον ελληνικό λαό, ζήτησε την ψήφο του. Την πήρε. Και έκτοτε λέει ότι. Την υφάρπαξε. Έκτοτε λέει ότι εμείς. Εμάς μας ψηφίσανε για να κάνουμε αυτό το πράγμα. Άρα δεν έχουμε ευθύνη, δεν έχουμε πει ψέματα. Υπάρχει άφεση, άφεση αμαρτιών. Δεν ζήτησε την ψήφο του ελληνικού λαού. Το 2015. Δεν τη ζήτησε. Υφάρπαξε την ψήφο. Είπε ψέματα. Δεν είπε το τι θα κάνει. Το δημοψήφισμα που το έκανε το όχι, ναι, και όλα αυτά τα πράγματα. Μα μετά λέμε, μετά. Καλά, Δημήτρη, όλοι ψέματα λένε. Αν έρθουν στην εξουσία. Να πω τώρα και εγώ την άποψή μου. Και αυτό στην πεπατημένη. Του συνταξιούχου του κατέστρεψαν. Δεν του δίνουμε άλλο θέα, λέμε. Του συνταξιούχου μα κατέστρεψαν δύο άνθρωποι. Συνταξιούχο είσαι. Ναι, ναι. Δεν του φαίνεται. Ο ένα λεγόταν Κωνσταντίνο Μητσοτάκη. Ο άλλο καταστροφέα μα λέγεται Ανδρέα Λοβέρδο. Γιατί? Γιατί και οι δύο σε ένα ανύποπτο χρόνο είπαν την ίδια φράση. Δεν πεθαίνουμε, λέει νωρίς. Αλλά δεν σου φταίει ο ΣΥΡΙΖΑ. Ζούμε πολλά χρόνια. Αλλά δεν σου φταίει ο ΣΥΡΙΖΑ. Και ανέλαβε, αφού λοιπόν ο Σόιμπλε είπε, α, τι λένε αυτοί οι τύποι, ότι ζουνε πολλά χρόνια. Βάλε τον Κατρούγκαλο, τον Πετρόπουλο, την Αχτσιόγλου, τον Εφελούδη να κάνουν ευθανασία στους συνταξιούχους. Γιατί αυτό που γίνεται, εάν μειωθεί ακόμη περισσότερο, είναι ευθανασία. Και για να καταλάβετε, επειδή είδατε τον κύριο Πετρόπουλο, για να καταλάβετε την ποιότητα του ανδρός, θέλω να σας πω το εξής. Ότι τον κύριο αυτόν. Δημοσιογράφη, το ξέρουμε καλά. Τον πληρώναμε εμείς οι δημοσιογράφοι. Μπράβο σας. Ως σύμβουλη, ως σύμβουλο. Μπράβο σας. Στο ταμείο μας, όπου ήταν υπέρ μας. Στα πάντα. Στο αγγελιώσιμο. Στα πάντα. Και με το που έγινε υπουργός. Έτσι. Μας κατέστρεψε κάνοντας ακριβώς τα αντίθετα για τα οποία πληρωνότανε. Και κανένας άχρηστος, γελίος συνδικαλιστής των δημοσιογράφων δεν έχει προσφύγει στα δικαστήρια να του πάρει πίσω τα λεφτά που του έχουμε δώσει και μας καταστρέφει το ταμείο σήμερα. Τώρα που μιλάμε, μας καταστρέφει το ταμείο. Θα πει ότι, τώρα ότι τα δούλεψε, ρε Γιώργο, θα πει. Δημητρή, εγώ έχω μια. Τα δούλεψε! Έτσι θα σου πει. Μας εξαπάτησε! Πάντως να θυμίσω, Γιώργο, σε αυτά που έλεγες, ότι στο ΣΤΕ το έκτρωμα Κατρούγκαλου πέρασε με οριακή πλειοψηφία. 13-12. Η Χούντα έτσι θέλει τους 14. Το θυμίσουμε. Ο Παπαδόπουλος στις 21 Απριλίου έγινε γιατί οι δικαστές ανέβηκαν στα έδρανα και έκαναν εξορίες και φυλακίσεις. Η Χούντα που ζούμε σήμερα του Βαρδινογιαννιστάν θέλει δικαστές. Όπως ο πικραμένος, ως γερμανόφιλος έβγαλε συνταγματικό το μνημόνιο που τα μνημόνια καταργούν το Σύνταγμα της Ελλάδος, καταργούν τη Βουλή, καταργούν τους βουλευτές, τους υπουργούς. Έτσι, σήμερα οι δικαστές βοηθούν τους δολοφόνους και τους δανειστές μας να μειώσουν και να κάνουν ευθανασία στους συνταξιούχους. Και βγάλανε νόμιμα της μειώσης των συντάξεων. Επειδή με ποια λογική. Επειδή ποια δεν λογική. Το ξέρω καλά το θέμα αυτό. Δηλαδή βγάλανε νόμιμες και τις δικές τους μειώσεις. Όχι. Α, γιατί για εξηγήσω. Άλλο ρωτάω. Ποτέ τα δικά τους. Γιατί επειδή δεν το ξέρω, κάνω αφελείς ερωτήσεις εγώ. Σωστή το λέει ο Μητρόπουλος. Σωστή αυτή η απορία. Δεύτερον, πριν 15 μέρες, κύριε Γιώργο, οι ίδιοι δικαστές τους, ο οποίος τώρα καταγραμμνώνεις, ναι,
είχαν πει το αντίθετο σε κάποιες άλλες διατάξεις του ασφαλιστικού. Εκεί δεν ήταν. Πάντα υπάρχει το άλοθη. Όχι. Πάντα υπάρχει το άλοθη. Είσαι δηλαδή, τα θες και μονά και δηλαδή. Είναι ετοιμόλογος ο Βλάχος. Ετοιμόλογος. Φίλε μου, οι ίδιοι δικαστές τους οποίους καταγγέλεις τώρα. Βεβαίως. Σε άλλο κομμάτι πήγανε κόντρα. Και επιβεβαιώνει αυτό που λέω. Όχι, διαψεύδει αυτό που λέω. Ότι στα το παιχνίδι των οικονομικών δολοφόνων σε βάρος των Ελλήνων. Ακριβώς αυτό λέω. Αν αληθεύει το δημοσίευμα ότι είχαν βγάλει αντισυνταγματικές εκείνες τις διατάξεις, αυτό αφορά ελεύθερους επαγγελματίες που είναι εκατοντάδες χιλιάδες. Δεν έχεις δίκιο σε αυτό. Άρα ας περιμένουμε να δούμε τη δημοσίευση της απόφασης για το σύνολο του ασφαλιστικού και μετά να σχολιάσουμε. Εγώ είμαι πάρα πολύ επιφυλακτικός από την άποψη ότι θα έχουμε... Επιφυλακτικός, αισιόδοξος είσαι. Αισιόδοξος δεν είμαι ούτως ή αλλιώς. Αισιόδοξος δεν μπορώ να είμαι ούτως ή αλλιώς με αυτά που γίνονται. Κάτι ξέρεις και δεν είσαι. Μα κοίταξε να δεις, ξέρουμε ότι και οι αποφάσεις, το πιο σημαντικό είναι ότι και αυτές οι αποφάσεις που λαμβάνονται από τη δικαιοσύνη, από το ΣΤΕ για τα ασφαλιστικά, δεν εφαρμόζονται. Εδώ δεν φωνάζουμε κάθε βράδυ ότι έχουν βγει δικαστικές αποφάσεις για να δοθούν αναδρομικά. Για να πάρουν. Δεν εφαρμόζονται. Άρα είναι στην πράξη. Καθίσταται ίσονο σημασία η όποια δικαστική απόφαση. Μα έχουν καταργήσει λοιπόν, τη δημοκρατία. Άρα λοιπόν δεν είναι το θέμα μας. Δεν είναι Άνδρε, το θέμα μας, Γιώργο μου, το ΣΤΕ, αν πήρε τούτη ή την άλλη απόφαση. Mm-hmm. Το θέμα είναι. Ποιο? Το εφαρμόζουνε. Το θέμα είναι αυτό που λέγει και ο Πάνος προηγουμένως. Για να πάμε στα πρακτικά, στην εφαρμοζόμενη πρακτική. Θα εφαρμοστούν τα μέτρα που έχουν ψηφιστεί ή θα δούμε ελιγμούς για τις περικοπές, ή θα δούμε τρίκ, ή θα δούμε ελιγμούς εν ώψη των εκλογών κατά τρόπον ώστε να δημιουργηθεί η αίσθηση ότι πάει κάτι να διορθωθεί. Υπάρχει διάρκεια αξιολόγηση. Έχει μία σημασία πάνω σε αυτό που λέει ο Ανδρέας. Ναι, πάνω και θέλω να σας ρωτήσω κάτι άλλο. Γιατί μας περιμένει μετά τον Αύγουστο να μου πεις. Να υπενθυμίσω. Γιατί, τι έχουμε. Τη δήλωση... Εποπτεία, σκληρή εποπτεία, απλή εποπτεία, επιτροπία, νέο μνημόνιο, καθαρή έξοδο να μας πεις. Τη δική σου την πρόβλεψη. Στη δήλωση ο κύριος Πετρόπουλος είπε μία λέξη. Ακόμα. Λέει, εμείς δεν έχουμε μειώσει ακόμα συντάξεις. Αυτό το ακόμα, τι θέλει να πει. Το θέμα μας είναι ποιος... Όχι, το θέμα τους είναι ποιος θα τις μειώσει. Ποιος θα πάρει τη ρετσινιά. Μην την πάρουν αυτοί. Εκεί είναι λοιπόν το κλειδί, νομίζω, των πολιτικών εξελίξεων. Στο φθινόπωρο θα πάρει την καυτή πατάτα ο επόμενος. Ο επόμενος, ακριβώς. Άρα τι μας περιμένει μετά τον Αύγουστο πάνω. Νομίζω ότι τα έχουμε μπροστά μας. Τα έχουμε μπροστά μας. Μία ένδειξη χαρακτηριστική είναι αυτό που συνέβη με τη Φολή-Φολή, όπου ένα φαντ μικρής επιρροής, διαραίοντας ότι τα οικονομικά στοιχεία της Φολή-Φολή δεν είναι αυτά που εμφανίζει η επιχείρηση, είχε ως αποτέλεσμα να πέσουν, να καταγκρεμνιστούν ακόμα περισσότερο όλες οι εισηγμένες εταιρείες στο ελληνικό χρηματιστήριο. Που σημαίνει ότι από τη στιγμή που δεν θα έχουμε πλέον τα χρήματα τα ευρωπαϊκά να μας καλύπτουν από την ανικανότητά μας να βγούμε στις αγορές και να δανειστούμε, όταν θα είμαστε πλέον μόνοι στις αγορές, θα είμαστε έρμεο της βούλησης των διεθνών αγορών. Και είμαι πάρα πολύ επιφυλακτικός στο να συμμεριστώ ακόμα και την αισιοδοξία της κυβέρνησης ότι θα μπορεί να δανείζεται έστω και με 4% επιτόκιο σε σχέση με το 1 που παίρνει τώρα, διότι οι αγορές είναι πάρα πολύ δύσκολες, είναι απρόβλεπτες και μικρά γεγονότα όπως αυτό, πόσο μάλλον σε άλλη περίπτωση που θα είμαστε τελείως χωρίς προστασία, τι μπορεί να γίνει. Νομίζω ότι θα δυσκολευτούμε πάρα πολύ. Για το έγκλημα που κάνει ο κύριος Σταθάκης με τη ΔΕΗ. Το μεγάλο περιουσιακό στοιχείο των Ελλήνων. Αυτό πάλι. Έχει το δικαίωμα ο κύριος Σταθάκης και ο κύριος Τσιπροκαμενοκαραμαλής να καταστρέφει τη δημόσια περιουσία του ελληνικού λαού, όπως είναι ΔΕΗ, ό,τι έκανε ο Καραμαλής με τον Χατζηδάκη που κατέστρεψε την Ολυμπιακή. Έχει το δικαίωμα ο κύριος Σταθάκης και ο κύριος Τσιπροκαμενοκαραμαλής να καταστρέφουν τη ΔΕΗ. Η ΔΕΗ είχε κεφαλαιοποίηση 2,4 το 2014, που ήταν ήδη χαμηλή και αυτή τη στιγμή έχει 650 εκατομμύρια. Και σήμερα έχει 11% κάτω.
Και η McKinsey, η οποία κλήθηκε να κάνει τη μελέτη, είπε ότι πρέπει, ας πούμε, η επιχείρηση να αλλάξει τελείως τη φιλοσοφία της και το κυριότερο ότι θα πρέπει να αναγκαστεί να απολύσει 2.500 υπεράριθμους υπαλλήλους. Αφού είναι προσλήψεις. Άρα να την απαξιώσουμε. Τελείως. Δηλαδή δεν υπήρχε ένα σχέδιο κατά τη γνώμη σου να απαξιωθεί η ΔΕΗ και από τα 2.500 να πέσει στα 800 ή στα 600 προκειμένου να πουληθεί. Εδώ καθίσανε και τη σπάσανε. Σε διάφορα κομμάτια, στην καλή, στην κακή, στη μικρή, στη μεγάλη. Και αυτά που πουλάει είναι τα υγιή κομμάτια, αυτά είναι προς πόλεις και τα τι υγιή θα μας κομμάτια. Μείνει εμάς. Και είναι ένα σοβαρό ερώτημα, από πού θα μπορέσει να αντλήσει κεφάλαια και έσοδα η ΔΕΗ, ούτως ώστε να καλύψει το χρέος που έχει ήδη δημιουργήσει. Πώς θα ξαναγεννηθεί. Δεδομένου ότι έχει και τις ληξιπρόθεσμες, ας πούμε, πολλά ληξιπρόθεσμα, δηλαδή αυτή τη λογική του δεν πληρώνω. Ένας ο κόσμος είναι αυτός που είτε αδυνατεί είτε δεν θέλει να την πληρώσει. Έχει σωρεύσει χρέη στη ΔΕΗ. Δεν υπάρχει δυνατότητα να εισπράξει και αυτά που τις χρωστάνε. Είναι ένα διέξοδο. Το οποίο βεβαίως, επειδή πάνω στο συγκεκριμένο θέμα έχει γίνει πάρα πολύ μεγάλη σπέκουλα, άλλοι λένε ξεπουλιέται, άλλοι λένε απαξιώνεται, άλλοι λένε. Η ΔΕΗ είναι και αυτή ένας. Μία επιχείρηση κρατική όπως ήταν και η Ολυμπιακή. Στην οποία το κράτος ως κρατική επιχείρηση και το πολιτικό σύστημα ασελγούσε βάσει επιχείρηση. Βάζοντας συμμετέρους, δημιουργώντας το πελατειακό κράτος. Από εκεί ξεκίνησε αυτή η ρίζα του κρατού. Και αυτή είναι η λογική. Το 14-2,5 το αν ας πούμε θα πρέπει να έχουμε κρατικές επιχειρήσεις. Σχόλιο Δημήτρη γρήγορα για να πω σε διάλειμμα. Όχι, εγώ διαφωνώ. Θεωρώ ότι είναι καθαρά πολιτική της κυβέρνησης αυτής και των προηγούμενων να απαξιώσουν τη ΔΕΗ και να σας πω και κάτι άλλο. Δεν ήταν ούτε ο διορισμός συμμετέρων που έφτασε τη ΔΕΗ εκεί που την έφτασε, αλλά ήταν η όλη κακοδιαχείριση την οποία κάνανε, τα ξεπουλήματα τα οποία είχαν εξαγγείλει, ήταν όλη αυτή η ενέργεια που έδωσαν σε κάποιους ιδιώτες, αγοράζανε από τη ΔΕΗ ενέργεια και καθόντουσαν και την πουλάγανε. Με πόσο πουλά αγοράζαμε από την Αλβανία όταν ήθελε η ΔΕΗ να ρευματοδοτήσει. Με πόσο πουλάγε στον ιδιώτη η ΔΕΗ. Λοιπόν, αυτά δεν πρέπει να τα παραβλέπουμε ούτε να τα αποσιωπούμε. Δεν αναφέρομαι στον συνάδελφο. Ήταν ναι, μια συγκεκριμένη. Είναι και μια πραγματικότητα το γεγονός ότι εάν δούμε το οργανόγραμμα της ΔΕΗ και τις ανάγκες που έχει, μια επιχείρηση για να σταθεί, οποιαδήποτε επιχείρηση, κάνει ένα καταμπερισμό εργασίας και λέει: θέλω, ας πούμε, 10 υπαλλήλους, 10 τεχνικούς. Εδώ πέρα έχει έλλειμμα 1.500 τεχνικών και έχει υπεράριθμους 2.500 διοικητικούς. Δηλαδή, θέλω να πω ότι και αυτό είναι στο πλαίσιο της κακοδιαχείρισης. Είναι ένα κακό management. Το οποίο όμως, επειδή οι μάνατζερ οι οποίοι μπαίνουν σε μια ιδιωτική επιχείρηση αλλά κρατικά ελεγχόμενοι, είναι και αυτοί ελεγχόμενοι από πολιτικούς. Συνεπώς, ο τρόπος που θα διαχειριστούν και θα κάνουν το management της επιχείρησης περιορίζεται από τα πολιτικά δεδομένα. Το έγκλημα που έγινε με τη ΔΕΗ. Λοιπόν, Γιώργο. Δύο λεπτά, Βαγγέλη. Έλα, Γιώργο, γρήγορα. Το έγκλημα που έγινε με τη ΔΕΗ το κάνανε οι κυβερνήσεις και το συνεχίζει και αυτή η κυβέρνηση με έναν απλό τρόπο. Φόρτωσε το λογαριασμό της ΔΕΗ με διάφορα απίστευτα πράγματα. 1 ευρώ εκεί, 5 ευρώ εκεί, 4 ευρώ. Ανοίγεις τον λογαριασμό της ΔΕΗ, χρωστάς 500 ευρώ και κοιτάζεις και λες για τη ΔΕΗ πληρώνεται 140 και τελικά πρέπει να πληρώσεις 500. Και γι' αυτό ο κόσμος που δεν έχει να δώσει 500 αλλά είχε να πληρώσει τα 145 στη ΔΕΗ, τα οποία θα έδινε στη ΔΕΗ και δεν θα είχε κανένα πρόβλημα ταμιακό η ΔΕΗ, δεν τα δίνει τα 500 και έρχεται ο κάθε ένας, δήμαρχος, ΕΡΤ, ανανεώσιμες πηγές. Δεν ξέρω τι άλλο, ποιο είσαι, και φορτώνει τον λογαριασμό της ΔΕΗ. Αυτό είναι το έγκλημα. Το κάνανε οι κυβερνήσεις. Και επειδή, θέλω να πω κάτι, επειδή τη γλίτωσε ο Σιμίτης και ο Καραμαλής, δεν θα τη γλιτώσει και ο Τσίπρας με το Σταδάκι. Διότι αυτοί βλέπουνε το Σιμίτη και τον Καραμαλή και τα λαμπόγια τους να κυκλοφορούν και να τρώνε από τα κλεμμένα και σου λένε εντάξει, εδώ είμαστε. Θα κλέψουμε κι εμείς, θα διαλύσουμε κι εμείς, θα ξεπουλήσουμε κι εμείς και θα τη γλιτώσουμε. Λοιπόν, αυτό δεν πρέπει να επαναληφθεί. Πρέπει να ξεκινήσει η τιμωρία όλων αυτών ανάποδα. Ξεκινώντας από τους σημερινούς και πηγαίνοντας προς το πίσω. Λοιπόν, έτσι. Πάμε σε ένα διάλειμμα, φίλες και φίλοι. Αποδεσμεύουμε για λίγο τον Πάνο το Μαυρίδη. Σε 10 λεπτά πάνω θα είσαι και πάλι κοντά μας. Διάλειμμα.
Επιστρέφουμε και πάλι κοντά σας, φίλες και φίλοι, εδώ με το ανατρεπτικό δελτίο, τον Γιώργο Βλάχο που δεν σταματάει να μιλάει ούτε στο διάλειμμα, τον Ανδρέα τον Καψαμπέλη, τον Δημήτρη Λάπα και καλωσορίζουμε στην παρέα μας τον Δημήτρη το Μαρνέρι. Καλησπέρα. Γιατί κύριε Μαρνέρι, καλησπέρα. Κύριε από Μαρνέρι, τα χάλια της ΔΕΗ, από τα χάλια της οικονομίας, θα πάμε στα χάλια της υγείας. Ψυχίατρη. Ειδικότητα της εποχής. Δεν μπορεί ο Βλάχος, δεν κρατιέται δέντρια. Λοιπόν, πάμε στα χάλια της υγείας, κύριε Γιώτη μου. Πάμε Μύκονο. Πάμε να δούμε το χαλασμένο ακτινολογικό μηχάνημα της Μυκόνου και τις δηλώσεις που έγινε. Χαλασμένο, εξαφανισμένο. Προκαλεί το κοινό αίσθημα όταν 400 τόσες μέρες επί 700 στις 730 δεν λειτουργεί ένα ακτινολογικό μηχάνημα. Οι επιμέρους ευθύνες θα βρεθούν, να είστε σίγουροι, και θα αποδοθούν. Πέδωσαν κακό χειρισμό του ακτινολογικού, συχνές βλάβες και συνεργασία του συγκεκριμένου υπαλλήλου με ιδιώτη ορθοπαιδικό. Βέβαια Γιώργο, βέβαια Δημήτρη, τελικά χαλασμένο ή εξαφανισμένο είναι. Έκανες ένα σχόλιο, Γιώργο Βλάχο. Ένα σχόλιο ακόμα για αυτά που βλέπουμε. Κοίτα εδώ, κοίτα εδώ. Λοιπόν, άκου. Διαβάζουμε για το διάστημα λέει από 12-8 του 9, άστο αυτό εντάξει, ειδικότερα τα έτη 15 και 16 το ακτινολογικό εργαστήριο δεν λειτουργήσε, κρατηθείτε, 474 ημέρες από τις 730 ημέρες συνολικά. Δηλαδή εδώ μιλάμε τώρα ότι περισσότερο είναι μέσα στο καλοκαίρι, έτσι, 96 ημέρες λέει λόγω βλάβων, 378 ημέρες λόγω έλλειψης προσωπικού. Και επειδή ο Γιώργος το σκέφτεται, αλλά Δημήτρη σε ακούω. Τι να σου πω. Ξέρω εγώ. Μόνο για τη Μύκονο, φαντάζεσαι. Στην Άρτα δεν συμβαίνει, ας πούμε, αυτό το πράγμα. Θα σε ρωτήσω, στην Άρτα δεν συμβαίνει. Στην Άρτα υπάρχει πρωταγωνίστρια. Έχει ονοματεπώνυμο. Εντάξει. Γιατί εδώ δεν υπάρχει. Σε παρακαλώ, δεν είναι Γύρω Βασίλη. Εκεί έχει ονοματεπώνυμο. Αυτό που λέγαμε και προηγουμένως. Άμα είχε γίνει αυτή η ιστορία με το ΣΕΡΜ και τους είχε από πάνω και αποπτεύανε κιόλα, θα μπορούσαν να στο βγάλουν off για 475 μέρες. Εσύ τι λες, εγώ λέω όχι. Εγώ λέω όχι. Εγώ έχω μια απορία όμως. Όλοι αυτοί οι αρμόδιοι που σήμερα κάνουν δηλώσεις μηδενός εξαιρουμένου ούτε του κυρίου Πολάκη. Πού ήταν όλο αυτό το διάστημα. Έλα ρε Γιώργο, πού ήταν όλες αυτές τις μέρες. Τι τη βίζει. Τι τη βίζει κάθε μέρα. Αν δεν έκαψα μέλη, κάποιος ένας προηγούμενος, με τον προηγούμενο τον συνάδελφο, απορρίσαμε για το θέμα των καρκινοπαθών και τα λεφτά που μοιράζονται. Και μου είπε, ποιοι τρώνε τα λεφτά το φαγοπότη. Το είπαμε. Ορίστε. Άντε. Μα τους ανέφερες, Γιώργο, πριν. Σκεφτείτε τώρα στη Μύκονο. Τους είπες ονομαστικά. Δεν είναι τυχαίο ότι στη Μύκονο. Στη Μύκονο πάνε υποτίθεται πλούσιοι άνθρωποι. Άρα, με πολύ μεγάλη ευκολία, πάνε στον ιδιώτη. Αυτό γινόταν στη Μύκονο. Δηλαδή είσαι πλούσιος. Όχι! Το μηχάνημα είχε να πει το καλοκαίρι. Το χειμώνα. Θα πα στον ιδιώτη. Έτσι, το καλοκαίρι κιόλα. Έλα, Ανδρέα Καψαμπέλη. Κοίτα, εγώ τώρα μολονότι ότι ο πειρασμό είναι μεγάλο. Αρνούμε να παρακολουθήσω τη λογική του όλη που με πάει στο όλοι μαζί τα φάγαμε του Πάγκαλου. Διότι φυσικά και δεν ισχύει αυτό το πράγμα. Ούτε στη Μύκονο, στην οποία δεν έχω πάει ποτέ παρεμπιπτόντω. Στο κέντρο υγεία που βλέπουμε εκεί πάνε οι πλούσιοι. Είναι κέντρο υγείας για τους κατοίκους που ζουν όλο το χρόνο εκεί και που δεν είναι όλοι πλούσιοι. Άρα λοιπόν θεωρώ ότι τα πράγματα δεν είναι άσπρο μαύρο. Δηλαδή δεν είναι όλοι διεφθαρμένοι ούτε στον χώρο της υγείας, ούτε στον χώρο του δημόσιου τομέα, ούτε οτιδήποτε. Υπάρχουν παθογένειες τεράστιες από το παρελθόν και θέλω να σου πω κάτι. Το γεγονός ότι έρχονται στο φως τώρα δεν είναι κακό. Τώρα έρχονται όμως, δεν είναι τωρινά φαινόμενα, είναι παλιά φαινόμενα. Και το κύκλωμα στα νοσοκομεία με τους καρκινοπαθείς. Συνεχίζονται και τώρα, Ανδρέα. Εντάξει, να δούμε και ποιος θα την πληρώσει. Άρα, εδώ όμως, κάποτε πρέπει να σπάσει το σπυρί. Πότε. Σπάει. Δηλαδή, λέμε, Ανδρέα. Το θέμα δεν είναι να σπάσει, Ανδρέα. Δεν είναι να σπάσει μόνο το σπυρί. Είναι και να βγει και το πίον από μέσα. Γιατί εγώ αυτό που έχω δει μέχρι στιγμής είναι βρίσκουνε, εδέ, εξεταστικές και καμία κουκούλωμα. Απολύτως ποινή. Κανένα κουκούλωμα. Αυτό να το δούμε. Μπορεί να έχεις δίκιο σε αυτό. Αλλά σίγουρα το γεγονός ότι π.χ. στη Μύκονο συνέβαινε αυτό επί χρόνια, τώρα το μάθαμε. Εντάξει. Λοιπόν, να πάμε στον ειδικό της υγείας. Λοιπόν, να ρωτήσω τον ειδικό. Γιώργο, να ακούσουμε τον κύριο Μαρνέρη, γιατί τον έχω 10 λεπτά μόνο. Για μένα. Ως ειδικός της υγείας, κύριε Μαρνέρη. Συνέβαινε. Μέχρι χθες συνέβαινε. Μετά. Πόσο κοστίζει μια ακτινογραφία σε ένα ιδιωτικό ιατρείο, στον ιδιώτη, πόσο. Το κόστος αναλήψης. Ρωτάω γιατί είναι χαλασμένα τα μηχανήματα. Το κόστος αναλήψης είναι από 15 έως 20 ευρώ. Μάλιστα. Στο παρόν κλαμπ το οποίο εκπροσωπείτε εσείς πόσο κοστίζει. 4 ευρώ. Τέσσερα ευρώ. Μάλιστα.
Γι' αυτό λοιπόν εμείς. Στο δημόσιο είναι 15. Στο δημόσιο. Στο ιδιωτικό. Ο ιδιωτικός τιμοκατάλογος, ναι, είναι από 15 έως 20 ευρώ αναλήψη. Αυτό είναι το κόστος. Μάλιστα. Εμείς μέσα από το σύστημα υγείας Παρών Κλαμπ έχουμε κόστος αναλήψη 4 ευρώ για τα μέσα. 4 ευρώ. Βέβαια. Γι' αυτό λοιπόν εμείς σας έχουμε σήμερα εδώ και επικοινωνούμε τις ιδιωτικές ελληνικές νοσοκομείες. Ποιο είναι το κόστος? Σε ένα δημόσιο νοσοκομείο δεν υπάρχει κόστος. Όχι, για... δεν το πληρώνει. Το δημοκατάλογο λέει, ποιο... η τιμολόγηση του πόσο κόστος. Χρέωση λέει. Πόσο κοστίζει εννοεί. Πόσο κοστίζει για το νοσοκομείο. Για το νοσοκομείο. Έχει να κάνει με το τι μηχάνημα υπάρχει. Είναι ένα αναλογικό μηχάνημα, είναι ένα ψηφιακό μηχάνημα. Αντίστοιχα είναι, το κόστος είναι χαμηλότερο σε σχέση με αυτή την τιμή που είπα που χρεώνεται ιδιωτικά. Μάλιστα. Είναι κάτω από το 15 ευρώ. Λοιπόν, κύριε Μαρνέρη, επειδή εμείς εδώ, επαναλαμβάνω, επικροτούμε, στηρίζουμε τις ελληνικές ιδιωτικές πρωτοβουλίες, γι' αυτό σας έχουμε και πάλι κοντά μας. Και όχι τα λαμόγια. Και βεβαίως, Γιώργο μου, όχι τα λαμόγια. Βεβαίως. Πες μας δύο λόγια, κύριε Μαρνέρη, για το Παρών Κλαμπ. Σωστός. Όχι, εσύ κάνε τις παρεμβάσεις, Γιώργο μου, είναι χρήσιμες αυτές οι διευκρινήσεις. Κύριε Μαρνέρη, σας ακούμε. Ποια είναι η μεγάλη διαφορά του να έχει κάποιος παροχές από το Παρών Κλαμπ? Το σύστημα υγείας Παρών Κλαμπ, λοιπόν, είναι ένα ολοκληρωμένο σύστημα παροχών υγείας, όπου είμαστε 24 ώρες 24 δίπλα στα μέλη μας, προσφέροντας άμεση εξυπηρέτηση, ποιότητα και οικονομία. Στο Παρών Κλαμπ δεν υπάρχουν χρονοβόρες διαδικασίες, καθυστερήσεις, παραπεμπτικά. Τα μέλη μας παίρνουν τηλέφωνο σήμερα και αύριο έχουν ραντεβού με τους γιατρούς που χρειάζονται. Υποστηρίζουμε 25 ειδικότητες γιατρών σε ένα ευρύ δίκτυο πανελλαδικό, 2.100 γιατροί, διαγνωστικά κέντρα, κλινικές, πολυατρία και άρα τα ραντεβού με τους ιδιώτες γιατρούς κλείνονται, αν όχι την ίδια, την επόμενη μέρα. Σε 25 ειδικότητες γιατρών που υποστηρίζουμε. Είναι λοιπόν πάρα πολύ σημαντικό να γνωρίζουν οι τηλεθεατές σας το πόσο άμεσα λειτουργούμε υπέρ των μελών μας. Επίσης, σήμερα τηλεφωνώ για εξέταση, αύριο την έχω. Αύριο υπάρχει κλεισμένο αυτό είναι το ραντεβού. Το μήνυμα αυτό είναι που καταλαβαίνω εγώ. Ακριβώς αυτή είναι η διαδικασία, η πρακτική μας. 24 ώρες το 24ωρο. 24 ώρες το 24ωρο. Για μας η υγεία πρέπει να λειτουργεί απλά, χωρίς διαδικασίες και άμεσα. Στην υγεία λοιπόν οι άνθρωποι χρειάζονται αυτή τη στιγμή να δουν ένα γιατρό. Χρειάζονται αυτή τη στιγμή να κάνουν εξετάσεις. Δεν μπορούν να περιμένουν μετά από 15-20 μέρες ή μετά από ένα ή 1,5 μήνα. Γι' αυτό λοιπόν λέμε ότι το σύστημα υγείας Παρών Κλαμπ έχει άμεση εξυπηρέτηση, ποιότητα και οικονομία προς τα μέλη. Σε όλη την Ελλάδα, κύριε Μαρνέρη. Πανελλαδικό δίκτυο, κλινικές, 360 διαγνωστικά κέντρα. Πολυατρία, 2.100 γιατροί, πανελλαδικό δίκτυο και πολλές ακόμη παροχές. Εδώ λοιπόν να πούμε ότι για πρώτη φορά ένα ιδιωτικό σύστημα παροχών υγείας δίνει τη δυνατότητα στα μέλη του να επιλέξουν τις εξετάσεις που χρειάζονται. Από έναν κατάλογο 100 και πλέον αιματολογικών, βιοχημικών, ορμονολογικών εξετάσεων, ακριβών δηλαδή εξετάσεων, βεβαίως, δίνουμε τη δυνατότητα στα μέλη να επιλέξουν 8 από τις εξετάσεις που χρειάζονται και να τις κάνουν εντελώς δωρεάν. Υπάρχουν εδώ εξετάσεις που έχουν να κάνουν με δείκτες του θυροειδή, δηλαδή TAF3, TAF4, TSH, ακριβές εξετάσεις. Αυτές λοιπόν τις επιλέγουν και τις κάνουν εντελώς δωρεάν. Επίσης, για όλους τους άντρες άνω των 45 που είναι μέλη του Παρών Κλαμπ, PSA αίματος και υπέρηχος προστάτη εντελώς δωρεάν, δηλαδή ένας πλήρης έλεγχος προστάτη εντελώς δωρεάν. Είναι λοιπόν σημαντικές οι παροχές που προσφέρουμε προς τα μέλη μας. Είναι ακριβές εξετάσεις. Ακριβές εξετάσεις. Και βλέπω εδώ, βεβαίως, 100. Βεβαίως. Διαλέγουμε τις 8. Διαλέγουμε τις 8 από αυτόν τον κατάλογο και τους κάνουμε εντελώς δωρεάν. Πέρα από τα δωρεάν check-up τα οποία προσφέρουμε όλο το χρόνο μέσα από τις συνεργασίες μας, έχουμε λοιπόν και αυτές τις παροχές, όπως και επίσης για πρώτη φορά ένα ιδιωτικό σύστημα υγείας δίνει τη δυνατότητα σε όσους έχουν ηλεκτρονικό παραπεμπτικό που έχει να κάνει με αιματολογικές εξετάσεις υπέρηχου σώματος και τρίπλεξ καρδιάς να το κάνουν εντελώς δωρεάν σε συγκεκριμένους παρόχους υγείας που συνεργαζόμαστε χωρίς καμία συμμετοχή. Μάλιστα. Πάμε στη δύσκολη ερώτηση. Μάλιστα. Πόσο κοστίζει όλο αυτό?
Όλο αυτό μας περιγράφει. Εάν σας έλεγα λοιπόν ότι όλα αυτά που σας έχουμε περιγράψει και ακόμη περισσότερες παροχές που μπορούν οι τηλεθεατές να τις δούνε στο www.paronclub.gr. Αν σας έλεγα λοιπόν ότι 6 άτομα μιας οικογένειας, δηλαδή όλη η οικογένεια με 220 ευρώ για έναν ολόκληρο χρόνο απολαμβάνει αυτές και άλλες τόσες παροχές που μπορούν να τις διαβάσουν, θα έλεγα ότι είναι σίγουρα καλή θα προσφορά. Λέτε ότι είναι μια πάρα πολύ καλή προσφορά. Υπάρχει όμως μια έκπληξη. Εδώ, σήμερα, για όλους τους τηλεθεατές που θα καλέσουν, από 220 ευρώ, μόνο 80 ευρώ για όλη την οικογένεια, για 6 άτομα λοιπόν, όλα 6 άτομα της οικογένειας, με 80 ευρώ από 220. Για όσους τηλεφωνήσουν σήμερα, στο 210-93-51-380. 1 ευρώ το μήνα. Βεβαίως. Ξαναλέω λοιπόν ότι σε όσοι τηλεφωνήσουν σήμερα και όχι κάποιοι πρώτοι, άτομο, όλοι οι τηλεθεατές που θα τηλεφωνήσουν σήμερα στο 210-93-51-380 κατοχυρώνουν προσφορά από 220 ευρώ, μόνο 80 ευρώ για αυτούς και για 6 μέλη της οικογένειάς τους. Για έναν ολόκληρο χρόνο παροχές από το Σύστημα Υγείας Παρών Κλαμπ. Μάλιστα. 2-10-93-51-380 www.paronclub.gr. Φίλες και φίλοι, η προσφορά από τον κύριο Μαρνέρη, τον εκπρόσωπο του Paron Club, και όπως το υπολόγισα είναι 6 άτομα, 1 ευρώ το μήνα είναι 6 ευρώ το μήνα, επί 12,72. 80 ευρώ είπατε, άρα 1 ευρώ το μήνα. 1,10. 12 ευρώ το χρόνο το κάθε άτομο. Για να έχει αυτές τις παροχές που μόλις πριν περιγράψαμε. Κύριε Μαρνέρη, να σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρουσία σας. Ευχαριστώ και εγώ. Φίλες και φίλοι, εμείς από τα όσα ακούσαμε, τα ευχάριστα από τον κύριο Μαρνέρη, που έχουν σχέση βέβαια με τα χάλια του Εθνικού Συστήματος Υγείας, θα πάμε τώρα στα χάλια της δημόσιας τάξης, της ανύπαρκτης δημόσιας τάξης, καθώς φίλες και φίλοι θα πάμε και πάλι στα Εξάρχεια, εκεί όπου αναρχικοί, Ρουβίκονας, αλωνίζουν, κάνουν ό,τι θέλουν και ο κύριος Τόσκας απλά κοιμάται. Λαπάκου, αυτή η κατάσταση εκεί στα Εξάρχεια νομίζω ότι δεν μπορεί πλέον να χαρακτηριστεί διαφορετικά παρά μόνο ως ένα έσχος που αφορά προσωπικά τον κύριο Τόσκα, αφορά αυτή την κυβέρνηση, αλλά γενικότερα αφορά και όλους εμάς οι οποίοι ανεχόμαστε αυτή την κατάσταση. Διότι βλέπουμε τι γίνεται και βεβαίως δεν διαμαρτύρεται και κανείς. Εσύ είσαι σε μια άλλη, σε ένα άλλο μούντ. Δεν διαφωνώ με αυτά που λες. Αλλά να σε ρωτήσω κάτι. Γράφει εδώ κάτω Αναρχική και Ρουβίκονα. Ναι, ο κύριο συντάκτη μα. Λοιπόν, γράφει Ρουβίκονα και Αναρχική. Και εγώ σε ρωτώ κάτι πάρα πολύ απλό. Αυτά τα παιδάκια που βλέπει να βγαίνουν κάθε Παρασκευή από το Πολυτεχνείο, τα 14χρονα και τα 15χρονα, και να καίνε, θεωρεί ότι είναι Αναρχική? Ή μπορείς να μου πεις πού ο Ρουβίκονας που τον έχεις χρησιμοποιήσει από κάτω στη Λεζάντα έχει κάνει αυτό το πράγμα, έχει κάνει αυτά τα πράγματα? Μάλιστα. Έχει χτυπήσει, έχει κάψει, τι έχει κάνει? Έχει κάψει, έχει χτυπήσει. Ναι, γιατί δεν μπορούμε να τα βάλουμε μόνο στο ίδιο τσουβάλι. Έχει σπάσει όμως δημόσια περιουσία, η οποία, το οποίο είναι, με συγχωρείτε, δεν είναι αδίκημα. Το να καταστρέψει δημόσια περιουσία, είναι ή δεν είναι? Και εγώ σε ρωτάω. Δεν μου απαντάς. Και εγώ σε ρωτάω. Είναι πάντως. Είναι αδίκημα. Μπορείς να μου πεις σε ποιες περιπτώσεις την έχει σπάσει? Να το πάμε το θέμα στην αυτοδικία τώρα. Θα μου πεις αν έχει δίκιο αυτό, ρωτάς? Ναι. Εγώ σχολιάζω ότι καταστρέφει την δημόσια περιουσία. Αν έχεις δίκιο, έχεις δίκιο, παίρνεις ένα πιστόλι, πας έξω και πυροβολείς στον αέρα. Δεν πήρε κανείς πιστόλι. Όχι, εγώ το λέω. Δεν πήρε κανείς πιστόλι. Και πυροβολούμε στον αέρα. Είναι ή δεν είναι αδίκημα αυτό? Είναι. Αλλά από εκεί και πέρα δεν πήρε. Λοιπόν, να τα πάρουμε με τη σειρά. Και να μπουν στη συζήτηση και οι συνάδελφοι. Με ενοχλεί πάρα πολύ η ιστορία. Τα Εξάρχεια, το Άβατο, η Αναρχική, ο Ρουβίκονα, το ένα το άλλο. Λοιπόν, τα Εξάρχεια που υπάρχουν σήμερα, που βιώνει ο κόσμος και δικαίως φωνάζει, δεν έχουν καμία απολύτως σχέση με τα Εξάρχεια της δεκαετίας 80, μάλλον τέλη 70 μέχρι τα μέσα τέλη 80. Αυτά τα οποία πιστεύω όλοι μαζίσαμε και κυκλοφορήσαμε, που είχε μια διακίνηση ιδεών, που είχε
χίλια δυο πράγματα και κανένα δεν ενοχλούσαν. Τα εξάρχεια σήμερα είναι λαθρεμπόριο τσιγάρων, πρεζέμποροι, ναρκωμανείς, πορνεία, κάποιοι αλλοδαποί οι οποίοι προσπαθούν να καθίσουν με ομάδες που έχουν κάνει και να ελέγξουν μια αγορά. Αυτά είναι. Άρα λοιπόν, δεν θα πρέπει να μπλέκουμε αντεξουσιαστές με πρεζέμπορους. Τα εξάρχεια σαν κέντρο διακίνησης ιδεών που ήτανε, με τα εξάρχεια που κάποιοι με πολιτική ευθύνη δημιούργησαν. Γιατί μην κρυβόμαστε πίσω από τα δάχτυλά μας. Επειδή τα εξάρχεια ενοχλούσαν για πολλές δεκαετίες από τη διακίνηση ιδεών που υπήρχε εκεί, σε εκείνο το χώρο, αρχίσαμε και βάζαμε μέσα την πρέζα, την πορνεία, το οτιδήποτε μπορείς να φανταστείς. Και επειδή εκείνοι οπλοφορούν, εκείνοι έχουν το όπλο που έλεγε Βαγγέλη, προσπάθησαν να διώξουν τους αντεξουσιαστές και τους αναρχικούς ιδεολόγους από την περιοχή. Βεβαίως δεν πέρασε αυτό το πράγμα μέχρι στιγμής. Υπάρχουν κάποιοι πυρήνες οι οποίοι ανθίστανται στην πλατεία εξ αρχή. Θυμάμαι, πηγαίναμε στον Νταντά. Στον Νταντά, στην Ίντριγκα, όπου θες. Ήταν τρομερές περιοχές. Τι θυμήθηκε. Κυκλοφορούσαμε, έμενε στη γωνία κάτω από την πλατεία, έμενε η φωτεινή πιπηλή και κατέβαινε κάτω και δεν την πειράζει κανένας. Σήμερα, Γιώργο μου, σήμερα με συγχωρείς, διαφωνούσαμε, οι αναρχικοί τσακωνόμασταν, δεν πλακωνόμασταν όμως. Γιώργο, σήμερα δεν υπάρχουν αυτοί. Σήμερα οι αναρχικοί είναι αυτοί οι οποίοι δημιουργούν το πρόβλημα. Όχι. Αυτό να ξεκαθαρίσουμε. Υπάρχουν μπαχαλάκιδες. Έχετε δίκιο, μπαχαλάκιδες. Όχι, δεν είναι μπαχαλάκιδες. Αυτό που λέει ο κύριος Λάπας, ότι βάλανε επίτηδες ναρκοεμπόρους και πεζόνια για να διαλύσουν αυτό που γινόταν εκεί. Διότι εκεί υπήρχε. Υπήρχε διαφωνία, βεβαίως υπήρχε διαφωνία. Υπήρχε αμφισβήτηση της εξουσίας καταρχάς. Έτσι. Αλλά δεν γινότανε, δεν σε έβλεπαν με γραβάτα και σε πλακώνανε. Μπορεί να σε κράζανε, αλλά δεν σε πλακώνανε. Γιώργο μου, πριν πάω στον Αντρέα και στον Πάνο, κύριε Γιώργη, δώσουμε λίγο το Facebook του Ρουβίκονα να δει κάτι εδώ ο φίλος μου ο Δημήτρης Λάπας. Ένα σοβαρό ενδεχόμενο πλέον είναι να τιμηθεί η μνήμη των δύο νεκρών οδοκαθαριστριών της Τίνου τις ημέρες του εορτασμού στην Παναγία της Τίνου. Μία σκέψη μέσα σε πολλές άλλες που υπάρχουν για αυτό το καλοκαίρι. Να τους προσέχετε τους γραφικούς, κύριε Τόσκα, σημερινή συνέντευξη στην Καθημερινή. Ενίοτε μπορεί να γίνουν και επικίνδυνοι. Εγώ λοιπόν. Τι εννοεί. Θα σου πω. Κατ' την άποψή σου, να έτσι, ρωτήσω, και... θέλω να σε ρωτήσω το εξής. Δεν ξέρω τι εννοεί. Απαντάνε στο γραφικό. Ναι. Και λέω. Στο γραφικό σε απαντάνε. Μία ερώτηση θέλω να κάνω. Γιατί δίνουμε τόσο χρόνο στην ιστορία του Ρουβίκον αυτό που απάντησε στον Τόσκα ή στον Δήμαρχο. Και αποσιωπούμε επί της ουσίας, όχι εδώ, τα περισσότερα μέσα, τους δύο νεκρούς οδοκαθαριστές. Ποιος αναφέρθηκε για αυτούς και πόσοι ξέρουν άμα βγεις έξω ότι εκεί δύο άνθρωποι εν ώρα εργασίας χάσαν τη δουλειά τους. Το προβάλαμε αυτό. Το προβάλαμε αυτό. Είπα, δεν μιλάω για εδώ. Είμαι σαφής. Πόσοι το γνωρίζουν, Γιώργο. Ασχολούμαστε με το γιατί έχουν κάνει εκατό. Ούτε θα ευλογήσουμε τα γένια μας, Ευαγγέλη. Δηλαδή, κι αν μα πέφτει, χάρη στο Ρουβίκο. Μη μου λες, εμείς εδώ δεν ευλογούμε τα γένια μας και εμείς δεν έχουμε ευθύνη. Και εμείς δεν το προβάλαμε. Βαγγέλη, χάρη στο Ρουβίκο να μας πει. Γιώργο, αν δεν ευλογήσουμε τα γένια μας. Όταν προβάλλουμε τέτοια θέματα, να μην το πούμε. Την ώρα σωστό, άλλο, το μαζεύα τα σκουπίδια. Τώρα μην κάνεις τριπλά. Τώρα... Όχι, λέμε κάτι απλό, ότι χάρη στο Ρουβίκονα το μάθαμε. Έτσι, αν δεν έκανε την παρέμβαση αυτή ο Ρουβίκονας. Όχι, το λέω, ο πολλής κόσμος. Έλα, Ανδρέα Καψαμπέλη. Δεν λέω μεταξύ. Με έχουν βάλει στη μέση και με βαράνε αλίπητα οι βετεράνοι. Κύριε Γιώτη, μια κάμερα μπορεί να δείξει αυτό, σε παρακαλώ. Πρέπει να πιάσει. Μπορείς, Διονυσάκη, σε παρακαλώ. Κάνε μου αυτό, σε παρακαλώ πολύ και θα εξηγήσω. Έλα, παιδιά, βάλτε. Άρε, Βελόπουλο, έφτιαξε σχολείο, Βελόπουλος. Έλα. Φέρ την κάμερα. Γιώργο, όρθιο κάτω. Έλα, Ανδρέα Καψαμπέλη, πες μας το δική σου πει. Τώρα περιμένω να δω τι... Εδώ. Όχι. Είναι τεράστιο θέμα, περίμενε. Έλα. Κοιτάξτε. Αλλού πήγες. Είναι Αλεξανδρούπολη. Αλλού πήγες. Είναι το Μνημείο Πεσόντων. Αλλού πήγες. Είναι το άγημα που περιμένει να αποτίσει τιμές στους επισήμους. Και είναι ο αρχηγός της αξιωματικής αντιπολίτευσης και μέλλον πρωθυπουργός, ο οποίος φοράει παπούτσια με κορδόνια. Πρέπει να είσαι πολύ βλάκας για να φοράς πολιτικό σου. Τώρα μπορεί να πεις πως το συνδέεις με τον Ρουβίκο αυτό. Και τα δένει. Για να σου πω πως κατάντησε η Ελλάδα, φίλε μου. Α, μάλιστα. Μάλιστα. Την κατάντια. Είναι δυνατόν να πας να δένεις τα κορδόνια σου μπροστά στο άγημα. Γιώργο, το είδαμε. Μπροστά στο μνημείο. Το διαβατήριο δώσ' μου.
Ξέχασε διαβατήριο ο άνθρωπος. Εγώ δεν πιστεύω ποτέ, και δεν πήρε το διαβατήριο μαζί του. Ποτέ ότι θα υπάρξει πολιτικός αρχηγός πιο βλάκας από τον Γιώργο Παπανδρέου. Και δυστυχώς διαψεύστηκα. Γιώργο, για κοίτα λίγο. Τελωνίο Λεκύπων, όταν διαπιστώνεις ότι έχεις ξεχάσει το διαβατήριό σου και νομίζεις ότι έχεις βρει τον ένοχο, έχει τη γυναίκα του εκεί αγκαλιά, θα φτάσουμε, λέει, στην Ήβρο με το βραδινό καράβι. Ξέχασε τα ταξιδιωτικά του έγγραφα, Ανδρέα Καψαμπέλη, γιατί σου λέει ότι Μητσοτάκη με λένε, θα περάσω έτσι. Και ύστερα απορούμε γιατί αλωνίζει ο Τσίπρας και έχει διαλύσει τα πάντα ο Τσίπρας και ξεπουλάει τη Μακεδονία ο Τσίπρας και μειώνει τις συντάξεις ο Τσίπρας και μας κοροϊδεύει κάθε μέρα στις τηλεοράσεις και στα κανάλια όλοι οι Τσιπραίοι. Να! Γι' αυτό! Γιατί έχουμε αυτούς τους αρχηγούς αντιπολίτευση. Δεν πίστευα ποτέ ότι θα βρούμε πολιτικό αρχηγό πιο βλάκα από τον Γιώργο Παπανδρέου. Και δυστυχώς διαψεύστηκα. Ποιος θα έπρεπε να ήταν. Έλα πάνω, Μαυρίδη, έλα πάνω. Ποιος θα έπρεπε να ήταν. Έχω το λόγο. Τον έχεις, αλλά σε έχει, σε έχει κόψει τρεις φορές, βρε Ανδρέα μου. Και πρέπει να πάω σε διάλειμμα. Σ' ακούω. Όχι, δεν πάω σε διάλειμμα. Σ' ακούω. Σ' ακούω. Θα τελειώσω. Θα ολοκληρώσω και μετά θα πάμε σε διάλειμμα. Και μετά θα ξεκινήσουμε με Μαυρίδη. Καλά, αν προλάβει. Μην πείτε σφίνα. Δεν τον βλέπω. Μην πείτε σφίνα, γιατί. Δεν τον βλέπω να προλαβαίνει, γιατί. Και τον Γιώργο, σε μένα λες άστρο να μιλήσει. Αυτό που σε μένα λες άστρο να μιλήσει. Περιμένω, σαν τον Βελόπουλο. Σε μένα άστρο να μιλήσει. Το περιμένω. Είναι η βραδιά των αυτοδιαψεύσεων, Γιώργο, διότι εκεί που μας έλεγε ότι έχει καταρρεύσει ο Τσίπρας, σήμερα μας είπε ότι ο Τσίπρας, πώς το πες, αλωνίζει. Άρα, τον αφήνουν να αλωνίσει. Τι, αλωνίζει. Αλωνίζει. Από το 3% ποιος αλωνίζει. Αλωνίζει, αλωνίζει, Βαγγέλη μου, αλωνίζει. Έχει δίκιο. Ξεπουλάει την Μακεδονία. Χωρίς να αντιδρά κανένας. Λοιπόν, με συγχωρείς. Βλέπω μία, μία έτσι τεχνή έντος, μία στροφή στο φιλοτσιπρισμό. Είναι αυτά τα πονηρά του Γιώργου. Λοιπόν, πάμε στα σοβαρά τώρα. Θα γυρίσουμε στα προηγούμενα. Βεβαίως, επειδή είπες για τα εξάρχεια, τα άκουσαμε πολύ ενδιαφέρον. Με την κυριολεκτική έννοια του όρου, αναρχικοί δεν είναι αυτοί που κάνουν αυτά τα οποία κάνουν, βεβαίως. Τι είναι όμως. Με ρωτάς. Ρητορικό το ερώτημα. Κάτι είναι παράνομο. Και όχι κατά ανάγκη. Δεν είναι παράνομο αυτό όχι, που κάνουν. Όχι, δεν είναι κατά. Α, νόμιζα ότι είπες ότι είναι παράνομοι αυτοί. Αφού κάνουν παράνομες πράξεις. Άρα λοιπόν, για να μιλάμε με την ευρύτητα των ενιών, μιλάμε λοιπόν για παράνομες πράξεις. Για παράνομες πράξεις. Σε ποιους αναφέρεσαι. Σε αυτούς που βάζουν τις βόμβες, τις μολότοφ. Δεν έχει βάλει κανένας βόμβα. Κάθε Παρασκευή βράδυ τι γίνεται. Τα τρικάκια είναι βαράνο. Σε παρακαλώ πάρα πολύ. Λες αυτό που γίνεται Παρασκευή Σάββατο. Τα φεύγολα είναι παράνομη πράξη. Να σου πω ότι, επειδή ρώτησες, να σου πω ότι είναι αυτή. Μιλάμε για παράνομες πράξεις από συγκεκριμένους ανθρώπους. Βέβαια. Όποιος αντιδρά στη Χούντα είναι παράνομος. Άρα λοιπόν ένα το κρατούμενο. Μετά θα Δεύτερον. Σας άκουσαμε πάρα πολύ ενδιαφέρον. Βεβαίως, υπό μία έννοια ο Ρουβίκονας ασφαλώς δεν κάνει αυτά που είπες. Κάνει άλλα. Δεν μπω στη λογική ότι κάνει στις ξένες πρεσβείες και δεν θα μείνω στο φαίνεστε. Αλλά να δούμε. Ακόμα και αυτό που έγινε στην Τίνο, βεβαίως, χάθηκαν δύο ζωές. Είναι δουλειά του κάθε Ρουβίκονα να αποδώσει το δίκαιο. Κατ' εμέ, ο Ρουβίκονας είναι αυτή τη στιγμή μια οργάνωση, ακτιβιστική όπως θες πες την, την οποία χρησιμοποιούν, για να μείνω μέχρι εκεί, κάποιοι από τον ΣΥΡΙΖΑ εν ώψη μελλοντικών καταστάσεων. Εν ώψη μελλοντικών καταστάσεων. Στέλνουν μηνύματα. Συμβαίνεις Ρουβίκονα με ΣΥΡΙΖΑ. 100%. Είσαι λάθος 100%. Μπορεί. Μπορεί. Όταν ακούω στελέχη του ΣΥΡΙΖΑ να επικροτούν και όταν βλέπω άλλους συνδεόμενους με το ΣΥΡΙΖΑ. Ας μείνω μέχρι εδώ. Αν δεν επικροτούν, ανέχονται τουλάχιστον, Ανδρέα. Λοιπόν, αυτό εννοείς. Το να θες να εκμεταλλευτείς. Δύο λεπτά. Λέω την άποψή μου. Κατά τη γνώμη μου, λοιπόν, αφήνεται με αλφαγιώτα και ο Ρουβίκονας και όλα τα υπόλοιπα από ένα σημείο και μετά, για να υπάρχει ένα μήνυμα ότι αν ο ΣΥΡΙΖΑ χάσει την εξουσία, αυτές θα είναι δυνάμεις κρούσης. Στο πεζοδρόμιο, στους δρόμους, στα εξάρχεια, ανά την Ελλάδα. Και γι' αυτό βλέπουμε μια ανεκτικότητα. Πριν το ΣΥΡΙΖΑ, δεν υπήρχε Ρουβίκονας και Παρασκευό Σαββατοκύριακα
να κάνουν τα ίδια στο κέντρο της Αθήνας. Και έγινε το 2008 και έγινε ο Παυλόπουλος πρόεδρος Δημοκρατίας. Μισό λεπτό. Όχι, δεν θα το πάμε εκεί. Εγώ λέω τα Παρασκευό Σαββατοκύριακα γίνονταν ή όχι. Βεβαίως. Και λέω, κάηκε και η Αθήνα το 2008. Ακόμα ήτανε, χειρότερα. Ήταν δηλαδή δύναμη κρούσης του ΣΥΡΙΖΑ αυτή που την κάψανε. Και αυτό προσπαθεί να θυμίσει αυτή τη στιγμή ο ΣΥΡΙΖΑ για να τρομάξει τον κόσμο. Έχω διαβάσει ότι ανταμείφθηκε σε εισαγωγικά ο κ. Παυλόπουλος για τον τρόπο με τον οποίο αντιμετώπισε εκείνες τις δυνάμεις το 2008. Ότι αυτό ήταν ο πραγματικός λόγος που τον κάνανε πρόεδρο. Δεν ξέρω αν αλήθεια. Έχει ακουστεί πολύ. Αυτό ήταν η επίσημη δικαιολογία. Άρα λοιπόν κάπως συνδέονται όλα αυτά. Εδώ και δεν μπορεί, συγγνώμη, διόλευτα, όταν μπαίνει στη Βουλή ο Ρουβίκονας να δίνεται εντολή. Εγώ δεν λέω αν έκαναν καλά. Μπορεί και εγώ να λέω ας μπουν στη Βουλή και ας κάνουν ό,τι θέλουν. Αλλά σαν πολίτη, σαν υποκειμενικά. Οπουδήποτε. Στο προάβλιο χώρο. Δεν μπορεί να δίνεται εντολή αφήστε τους και δώστε τους και ταξί να γυρίσουν πίσω. Καλά, τώρα μην το γελιοποιούμε. Δεν το γελιοποιώ, όλα αυτά. Εγώ σε ρωτάω, δηλαδή τι έπρεπε να γίνει. Να τηρηθεί ο νόμος, όπως τηρείται για οποιονδήποτε πολίτη. Για οποιονδήποτε πολίτη. Ο πολίτης ο οποίος θα κάνει το 1% από όλα αυτά σε ένα δημόσιο χώρο θα τον μπαγλαρώσουν. Δημήτρη, ένα γρήγορο σχόλιο για να πω στη διάλειμμα και. Λοιπόν. Δεν ξέρω αν θα τον μπαγκλαρώσουν ή όχι. Αυτό το οποίο θέλω πολιτικά να πω. Πολιτικά το προσεγγίζω. Ναι, αυτό που θέλω να πω είναι το εξής. Δεν υπάρχει καμία σχέση. Δεν είναι συγκοινωνούν τα δοχεία ΣΥΡΙΖΑ με Ρουβίκονα. Τώρα, το τι είναι αυτοί που τα καίνε στα εξάρχεια, έχει γυρίσει, έχω γυρίσει, όταν βλέπουμε. 14χρονα, 15χρονα βγαίνουν από το Πολυτεχνείο, έχουν πιει τις μπύρες. Έτσι. Κάποια άλλα παιδάκια κάθε τα οποία. Βράδυ, κάθε Παρασκευή γίνεται αυτό. Και δεν μπορούν δεν να θέλουν. Τους εντοπίσουν. Δεν θέλουν. Γιατί. Γιατί υπάρχει. Δεν θέλουν να τους εντοπίσουν. Γιατί. Θα σου πω γιατί. Γιατί ο ΣΥΡΙΖΑ φοβάται και τη σκιά του αυτή τη στιγμή. Φοβάται μην κατηγορηθεί για περαιτέρω δεξιά στροφή, για συντηρητισμό. Έχει όλα αυτά τα μέτρα που έχει περάσει και προσπαθεί να κρατήσει ένα άλοθη αριστεροσύνη. Ναι, αλλά κατηγορείται για διάλυση του κράτους όμως. Δεν κατηγορείται για διάλυση του κράτους. Δύο λεπτά, Βαγγέλη. Δεν κατηγορείται για διάλυση του κράτους. Έπρεπε να έχω κόψει εδώ και τρία λεπτά. Ο ΣΥΡΙΖΑ. Βέβαια. Όχι, αφήσει και διαλύεται το κράτος. Τα πάντα. Πάμε Μαρίνη, ξεκινάμε με σένα μετά. Δεσμεύομαι. Ανδρέα Καψαμπέλη. Φίλες και φίλοι, πάμε σε ένα σύντομο διάλειμμα. Σε λίγο και πάλι κοντά σας. Opened the United States Embassy in Jerusalem. Congratulations. It's been a long time coming. Dear friends, what a glorious day. Remember this moment. This is history. İsrail zaten buralarda, bu bölgede sürekli olarak terör estiriyor. وَاَنْ لَا يَكُونَ لَهَا دَوْرٌ فِي الْعَمَلِيَ السِّيَاسِيَ Παύλο Μαυρίδη, ο λόγος εσένα απευθείας. Ο Ντόναλντ Τραμπ είναι ο μοναδικός Αμερικανός πρόεδρος ο οποίος έκανε την υπόσχεσή του την προεκλογική πραγματικότητα. Θυμίζω ότι όλοι οι υποψήφοι πρόεδροι των Ηνωμένων Πολιτειών υπόσχονταν στους Ισραηλινούς και στο ισχυρό Ισραηλινό λόμπι το οποίο όλοι γνωρίζουμε ότι υπάρχει στην Αμερική ότι θα αναγνωρίσουν την Ιερουσαλήμ ως πρωτεύουσα και θα μεταφέρουν την Αμερικανική πρεσβεία εκεί. Ο Ντόναλντ Τραμπ το υποσχέθηκε και το υλοποίησε. 60 νεκροί. Προφανώς. Άρα καλά όλοι οι άλλοι πρόεδροι. Προφανώς είναι μια ξεκάθαρη στάση που τηρεί ο Ντόναλντ Τραμπ. Είναι ένας άνθρωπος ο οποίος δεν λιένει τις γωνίες. Η πολιτική του είναι αιχμηρή σε όλα τα επίπεδα. Διαλέγει στρατόπεδο, αποφασίζει πλέον να παίξει ανοιχτά με τους Ισραηλινούς και σε αυτό το σημείο που βρίσκεται η ρευστότητα σε όλη αυτή την περιοχή να τοποθετηθεί σαφώς υπέρ του Ισραήλ. Προφανώς αυτή η κίνηση δημιουργεί αντίρροπες δυνάμεις. Βλέπουμε τον Ερντογάν πώς κινείται, αλλά και αυτός δεν έχει λιάνει και αυτός την πολιτική του και αυτός είναι αιχμηρός. Οπότε νομίζω ότι όλη αυτή η κατάσταση επιβεβαιώνει τους φόβους που έχουν ορισμένοι ότι βρίσκεται η περιοχή σε μία μετάβαση. Χάος. Υπάρχει μία ρευστότητα και δεν ξέρουμε πώς θα κινηθούν όλες αυτές οι νέες ισορροπίες. Και μέσα σε αυτό το παιχνίδι προφανώς βρίσκεται και η Ελλάδα, προφανώς και δημιουργούνται ευκαιρίες για να αναλάβει ένα σημαντικό γεωπολιτικό ρόλο τον οποίο έχει και θα μπορούσε να διεκδικήσει να έχει και πιο σημαντικό. Αλλά έχει τον κύριο Κοτζιά, υπουργό εξωτερικών.
Θα σου πει ο Ιερός ο Βλάχος. Χωρίς εμπλοκή όμως καθόλου. Χωρίς εμπλοκή. Μάλιστα. Λοιπόν, Βλάχο. Εγώ είμαι ένας φανατικός οπαδός. Πιανού. Των ιστορικών ντοκιμαντέρ. Παρακολουθώ με πολύ μεγάλη μανία όλα αυτά τα ντοκιμαντέρ που κατά καιρούς παίζονται σε διάφορα κανάλια στα οποία είμαι συνδρομητής. Πάντα συγκινούμε όταν βλέπω τους άθλιους Ναζί του Χίτλερ να σκοτώνουν στο δρόμο πολίτες και κυρίως Εβραίους. Και πάντα έχω μια απορία. Πώς είναι δυνατόν ένας λαός που έχει ζήσει το ολοκαύτωμα, που τον πυροβολούσαν στη μέση του δρόμου, που προσπάθησαν να τον εξοντώσουν, προσπάθησαν να μην τον αφήσουν να αποκτήσει χώρα, σήμερα αυτός ο λαός ισχυρότατος, από θέση πολύ ισχυρή, κάνει τα ίδια στους Παλαιστίνιους. Έχω μια απορία και δεν μπορεί να μου τη λύσει κανένας. Έχω ρωτήσει φίλους μου, Εβραίους, ανθρώπους που ήταν ψηλά στη μηχανή, την κρατική μηχανή του Ισραήλ, και κανείς δεν μου έχει δώσει μια αξιόπιστη απάντηση. Δημήτρη Λάμπα, σε ακούμε. Έχεις να δώσεις κάποια απάντηση? Καμία απολύτως. 60 είναι κρίσιμα. Το είπα και εγώ. Καλύτερα να μην εφαρμόζουν αυτή την εποχή. Έρχονται κι άλλοι. Ανδρέα Καψαμπέλη, το δικό σχόλιο. Κοίτα, νομίζω ότι από στο ερώτημα που βάζει ο Γιώργος και να είχαμε την απάντηση αυτή τη στιγμή που θα μπορούσαμε να την ανοιχνεύσουμε, δεν έχει κανένα πρακτικό και συγκεκριμένο. Όχι, έχει απορία, ναι. Ναι. Διότι τα πράγματα έχουν μια δυναμική. Βλέπουμε δηλαδή, λέτε κι εσείς, και βλέπουμε ότι όλο αυτό το πράγμα έχει βάλει φωτιά στην περιοχή. Και είμαστε ακόμα στην αρχή. Εγώ πιστεύω ότι είμαστε πολύ ακόμα αρχή. Στην αρχή. Δηλαδή όλο αυτό είναι το άναμα του φυτιλιού. Ναι. Εκεί πέρα. Τώρα ποιος θα κερδίσει και ποιος θα χάσει. Και τι θα κερδίσει και τι θα χάσει, Αντρέα. Ο τρίτος παγκόσμιος, παιδιά, είναι μπροστά. Δεν θα κερδίσει κανείς. Ο τρίτος είναι μπροστά, ο τρίτος έρχεται. Αν προλαβαίνουμε να μου δώσει λίγο το μετρό, κύριε. Να πάρουμε το αυτό να αλλάξουμε πλανήτη, δηλαδή, άμα έρχεται ο τρίτος παγκόσμιος. Είπαμε, δεν ήταν. Να μην πληρώσουμε την εφορία καταρχάς. Θα γλιτώσουμε αυτό, αλλά θα γλιτώσουμε. Να αλλάξουμε και πώς το λένε. Πάμε στον Άρη, να πάμε. Πού δεν κατήργησαν τώρα το διαστημική, ούτε στον Άρη δεν προπάμε. Άρα είμαστε καταδικασμένοι. Τελείωσε, την πατήσαμε. Λοιπόν, έχουμε το βίντεο από την ταλαιπωρία σήμερα στο μετρό, όπου 100 εργατοπατέρες μπλόκαραν όλη την Αθήνα. Το έχουμε. Δώσ' το. Προχωρήστε πιο μέσα, ρε παιδιά. Τι είναι αυτό το πράγμα. 4 εκτός υπηρεσίας και μας λένε πάρτε τηλέφωνο, διαμαρτυρηθείτε. Πώς θα πάμε στη δουλειά μας, πείτε μου. Πόση ώρα περιμένετε. Περιμένουμε μια ώρα και. Δράμα. Έχει πολύ κίνηση. Τώρα και έχουν και δουλειά, θα αργήσουμε λογικά. Παρκίσετε να φτάσετε. Μια μισή ώρα. Πόσα χιλιόμετρα έχετε κάνει. Αρκετά. Με τα πόδια. Ναι, γιατί το λεωφορείο το έχω αφήσει πίσω, το έχω προσπεράσει. Τα λεωφορεία έχουν μείνει πίσω εδώ και αρκετή ώρα. Δουλειά, δουλειά. Γιώργο Βλάχο, 100 κομματός σκυλαδρέα Καψαμπέλη ταλαιπώρησαν 3 εκατομμύρια Αθηναίους. Ντροπή τους. Και εγώ ενοχλούμε όταν ταλαιπωρούμε. Αλλά ο εργαζόμενος όταν πρέπει να απεργήσει. Έλα ρε Αντρέα μου τώρα. Να απεργεί. Έλα ρε Αντρέα μου. Καταρχάς, με ασέβη ορίστηκα να απεργήσει μέσα. Βαγγέλη, φίλε μου, επειδή σε συμπαθούμε. Και εγώ και ο Αντρέας. Και είσαι φίλος μας και σε αγαπάμε. Να είστε καλά. Θέλω να σου πω το εξής. Ότι έρχεται καλοκαιράκι. Άκουσε, Βαγγέλη, να φιλοσοφήσεις τα πράγματα. Να σε ακούω. Και το μεγαλύτερο πράγμα. Πάντα σε ακούω. Και το μεγαλύτερο πράγμα είναι να φιλοσοφείς κυρίως τις δυσκολίες. Άκουσε. Έρχεται καλοκαιράκι. Θα βγούμε όλοι στην παραλία. Θα φορέσουμε μαγιό. Ωραία. Άρα λοιπόν για να φορέσουμε μαγιό και να είμαστε στην παραλία, τι χρειάζεται? Να περπατήσουμε, να χάσουμε κανένα κιλό. Αυτό κάνανε. Κοινωνική προσφορά κάνανε. Στον αδυνάτισμα. Αυτά τα λέει τώρα ο Βλάχος και τον ακούν οι άνθρωποι που τρέχαν να πάνε στις δουλειές τους και... Τι να κάνουν. Είναι χιουμοριστική. Γιατί με συγχωρείτε κατά εμείς όταν μεγαλώσαμε είχαμε αυτοκίνητα και κυκλοφορούσαμε αυτοκίνητα. Σκίτσο Καψαμπίλη. Με τα πόδια κυκλοφορούσαμε, φίλε μου. Όχι. Επιλογή Καψαμπίλη. Γιατί δεν το πείτε, γιατί δεν κατάλαβα. Στην βάση που ανεβαίναμε σταρέο, έβγαζε ο στρατός σταρέο και μπαίναμε πίσω. Στις απεργίες με τα ρέο. Ανδρέα μου, τι είναι το σκίτσο. Ζητάω σκίτσο και μου λέει δεν έχουμε σκίτσο σήμερα. Το έφαγε η λογοκρισία. Α, λοιπόν. Κύριε Λάμπα,
Κύριε Βλάχο, κύριε Μαυρίδη, κύριε Καψαμπίλη, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρουσία σας. Τι να το κάνω. Μέσα στην αρένα σήμερα. Υπέροχα. Πώς πέρασατε. Πώς πέρασε ο άνθρωπος. Δεν πρέπει να μας πει την άποψη αυτό στην αρένα. Αυτό που πιστεύουμε. Εμείς εδώ πέρα, όπως έχουμε πει, φιλοξενούμε όλες τις απόψεις και χαιρόμαστε να υπάρχουν διαφωνίες. Χαιρόμαστε πραγματικά. Όπως χαίρεσαι εσύ, όπως χαίρεσαι ο Καψαμπέλης, ο Μαυρίδης. Πρέπει να πούμε ότι την Τετάρτη ο Βελόπουλος θα μιλήσει στην Αγία Βαρβάρα. Πηγαίνετε να τον ακούσετε. 6 ώρα στο πρώτο καπί Αγίας Βαρβάρας. Δεν είστε υποχρεωμένοι να τον ψηφίσετε, αλλά επειδή ζούμε περίεργες ώρες και στιγμές, θα πρέπει να ακούτε τους πάντες. Εκτός βέβαια από το νεοναζιστικό μόρφωμα της Χρυσής Αυγής που κακός είναι στη Βουλή, κακός δεν έχει τελειώσει η δίκη, Γιώργο μου, προσφέρει μεγάλη κακή υπηρεσία στο πολιτικό σύστημα. Όλους άλλους μπορείτε να τους ακούσετε και τότε να αποφασίσετε ποιο θα ψηφίσετε. Καλό βράδυ φίλες και φίλοι, εμείς δίνουμε ραντεβού αύριο στις 9 με τον Δήμαρχο Μεταμόρφωσης, τον Μιλτιάδη, τον Καρπέτα, καλεσμένο εδώ στο Αλέρ TV. Καλό βράδυ σε όλους.